αυξάνοντας με την ένταση της φωνής των ομιλητών μας τα περισσότερα. Αυτός δεν έχει ένταση, αλλά θα το χρειαστούμε την υποστήριξη. Η πρωτοβουλία είναι να συζητήσουμε ένα πολύ δύσκολο, σύνθετο θέμα χαμηλής δημοφιλίας. Και γι' αυτό η αυτοδιοίκηση και όχι μόνο η αυτοδιοίκηση μέχρι σήμερα δεν έχει ασχοληθεί. Ή ασχολήθηκε κατά καιρός πολύ λίγο. Και σκεφτήκαμε για αυτή τη δύσκολη συζήτηση να εξασφαλίσουμε τους καλύτερους συζητητές. Άνθρωποι, επιστήμονες, άνθρωποι των κινημάτων που έχουν ασχοληθεί εδώ και πολλά χρόνια με το θέμα που θέλουμε να συζητήσουμε. Δεν χρειάζομαι πολύ για αυτά. Θα συντονίσει η δικηγόρος η Ανθή Γιαννούλου. Θα μιλήσει ο Γεράσιμος ο Λιμπεράτος, είναι καθηγητής στο Ελληνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο Χημικών Μηχανικών. Είναι δημοτικός σύμβουλος στο Δήμο Χαλανδρίου και έχει την ευθύνη των θεμάτων κυκλικής οικονομίας και γενικά της διαχείρισης των απορριμμάτων. Ο Θωμάς, εγώ τον λέω σκουπιδολόγο χρόνια. Ασχολείται για χρόνια. Εργαζόμενος στον ΕΣΝΑ, σε αυτή την αμαρτωλή ιστορία, που ασχολείται και η Ευρωπαία Εισαγγελέας, ασχολήθηκε συνδικαλιστής στο ΕΟΤΑ, συνδικαλιστής της Εκτελεστικής Επιτροπής ΑΔΒ. Είναι ο άνθρωπος που έχει βιώσει από πρώτο χέρι αυτή την απίστευτη, εσύ με παρατηρεί αυτό στα μιλάω αυστηρά, εγκληματική οργάνωση που διαχειρίζεται τα σκουπίδια εδώ και 35 χρόνια. Ο ίδιος δηλαδή έχει ζήσει προσωπικά, έχει βιωματική σχέση με αυτή την απίστευτη συμμορία των σκουπιδιών. Και πολλές φορές εγώ του δίνω την αλληλεγγύη μου, αλλά αυτός την πληρώνει την ίδια που πουλάγα αλληλεγγύη. Αυτός έχει μεγάλη δυσκολία το θέμα. Λοιπόν, περιμένουμε και τη θέση να της Πανούδη, η οποία είναι χημικός μηχανικός, έχει εξειδίκευση με τα θέματα της διαχείρισης των απορριμμάτων και είναι εργαζόμενη στον Πύρονα, είναι εργαζόμενη στον Πύρονα. Άρα, αγαπητοί, Ανθή, έχεις το λόγο. Καλησπέρα σας. Νομίζω να προχωρήσουμε κατευθείαν στη συζήτηση. Ο Γιώργος μου πήρε τη δουλειά, οπότε θα κάνουμε. Οπότε ο κύριος Λιμπεράτος και εγώ σας ακούμε. Ωραία. Καλησπέρα και εγώ. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Είναι χαρά να μπορέσω να το σας. Εκείνο που θα κάνω είναι θα κάνω μια γενική λίγο εισαγωγή και θα σας μοιραστώ μαζί σας κάποια από την εμπειρία που έχουμε από το Δήμο Χαλανδρίου και την ασχόλησή μας εκεί, η οποία έχει να κάνει με το διαφορετικό μοντέλο, το εναλλακτικό μοντέλο σε αυτό το οποίο προωθείται, όπως θα πούμε, στη συνέχεια αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, οπότε, να ξεκινήσω λέγοντας ότι άμα συγκρίνουμε πού βρίσκεται η χώρα μας σε σχέση με την Ευρώπη, αυτή τη στιγμή φυσικά υπολοιπόμαστε πάρα πολύ. Με το πράσινο βλέπετε τι γίνεται στην Ευρώπη. Περίπου το 22,6% σύμφωνα με τα στοιχεία της Eurostat είναι αυτά. Οδηγούνται στην ταφή. 28% ανάκτηση ενέργειας, 30% ανακύκλωση και 17% κομποστοποίηση. Αυτά είναι τα νούμερα της Ευρώπης. Τα δικά μας νούμερα, 78,4% ταφή. Ανύπαρκτη για την ώρα ανάκτηση ενέργειας, αυτό πάντα να το περάσουμε φυσικά, όπως θα δούμε. Η ανακύκλωση είναι γύρω στο 15% σύμφωνα με τα στοιχεία του Eurostat, οπότε πραγματικά νομίζω ότι αυτό είναι φουσκωμένο σε σχέση με την πραγματικότητα. Και η κομποστοποίηση είναι πάρα πολύ χαμηλά, στις τάξεις του 5% θεωρητικά, πάλι πιστεύω ότι αυτό είναι υπερτιμημένο. Εδώ βλέπετε το 2019 είχαμε κάνει μια πλήρη ανάλυση των απορριμμάτων στο Χαλάνδρι για να δούμε ακριβώς τι γίνεται από πλευρά σύσταση. Και είχαμε δει ότι το οποίο λίγο πολύ ισχύει σε όλα τα αστικά στενά απορρίμματα στη χώρα. Γύρω στο 40% είναι τα λεγόμενα οργανικά. Προτιμώ να μην χρησιμοποιώ αυτόν τον όρο, γιατί οργανικά είναι και τα πλαστικά, οργανικά είναι και τα πύλη χαρτόνι. Και σαν χημικό σήμερα, μηχανικό είμαι λίγο ευαίσθητο σε αυτό το θέμα. Παστικώς είναι τα ζυμώσιμα που λέμε, αυτά τα υπολείμματα τροφών κυρίως, τα βιοαπόβλητα. Είναι περίπου 40 με 43%. Εκεί. Λοιπόν, μετά έχουμε τα ανακυκλώσιμα, το οποίο είναι άλλο ένα 40%. Το οποίο είναι χοντρικά 25 από τα 40 είναι χαρτί χαρτόνι, και σε μικρότερο βαθμό είναι
το πλαστικό και τα μέταλλα. Και γύρω στο 20% είναι τα υπόλοιπα. Ένα μέρος σημαντικό από αυτά είναι και το χαρτί υγείας που πρέπει να γίνει στα νοήματα. Λοιπόν, η τυπική ελληνική διαχείριση που ξέρετε είναι ο πράσινος και ο μπλε κάρτος, ένα σύστημα το οποίο έχει αποτύχει, όχι γιατί για λόγους που μπορούμε να το συζητήσουμε, και το κυριότερο είναι για μένα ότι ενώ ξεκίνησε αρκετά φιλόδοξα στην αρχή, μετά στη συνέχεια δεν υπήρξε η συνέχιση η οποία έπρεπε να υπάρχει, δηλαδή από πλευράς εξοπλισμού, ενημέρωσης. Και έτσι σήμερα έχουμε τα χάλια τα οποία περιέγραψα πριν, ένα πολύ σημαντικό μέρος των αποβλήτων των ανακυκλώσιμων να καταλήγει στα σκουπίδια, στην χωματερή, και από την άλλη μεριά αυτά τα υποτιθέμενα ανακυκλώσιμα που πηγαίνουν στα κτάρια έχουν ένα πολύ μεγάλο ποσοστό, που μπορεί να είναι και 50%, που είναι σκουπίδι και τελικά περνάει μέσα στο κουδάκι και καταλήγει πάλι στο χιτάρι. Και μάλιστα γίνεται με έναν τρόπο συνολικό, χωρίς να κοιτάνε ο κάθε Δήμος τι κάνει και επομένως όλοι κρύβονται πίσω από αυτό. Έτσι, δηλαδή δεν υπάρχει αποτίμηση. Αν θέλετε, ότι ο τάδε Δήμος έχει προσπαθεί και δεν έχει αυτά τα ποσοστά. Λοιπόν, στο Δήμο Χαλανδρίου, λοιπόν, μαζί με τον Θωμά, τον Γιώργο Κόκκινο, είχαμε την προσυνάντηση την πρωτοβουλία για την ανακύκλωση, έτσι, τον Τάσο, σε πρωτοβουλία συνεδρόνησης για την ανακύκλωση, έτσι. Που ήταν εκεί ακριβώς, είχαμε εδώ και πολύ καιρό, πολλά χρόνια τώρα, 15 χρόνια περίπου, έτσι, ίσως και παραπάνω. Από το 11, πράγματι. Από το 11 είχαμε ξεκινήσει λοιπόν να δούμε πώς θα έπρεπε να. Ποιο θα έπρεπε να είναι. Και θα έπρεπε να είναι η διαχείριση. Και το βασικό είναι αποκεντρωμένη διαχείριση με διαλογή στην πηγή. Αυτή είναι η βασική κατεύθυνση. Προσωπικά, εγώ, επειδή ασχολούμαι και ερευνητικά με το θέμα αυτό, την περιβαλλοντική τεχνολογία κάνω και στο Πολυτεχνείο, εγώ προσυπογράφω απόλυτα αυτό από το πλευρά τη περιβαλλοντική και οικονομία είναι το καλύτερο σενάριο. Λοιπόν, το 2015 είχαμε πάρει πολύ σοβαρά εμείς αυτή την υπόθεση. Θα τη θυμάστε όλοι, τα τοπικά σχέδια διαχείρισης, τα οποία είχαν ξεκινήσει από την περιφέρεια τότε και ζητούσαν από κάθε Δήμο να φτιάξει ένα τοπικό σχέδιο διαχείρισης. Λοιπόν, αυτή τη λογική εμείς είχαμε κάνει ένα τοπικό σχέδιο διαχείρισης στη λογική της αποκεντρωμένης διαχείρισης με διαλογή στην πηγή, το οποίο προέβλεπε δύο διαφορετικά ρεύματα ανακυκλώσιμων, μπλε και κίτρινο κάδο, χωριστά το κίτρινο κάδο. Προέβλεπε ένα καφέ κάδο για τα δύο απόβλητα, τα υπολείμματα από εδώ, χωριστά φυσικά τα κλαδέματα και το πράσινο, και με στόχο φυσικά τελικά ο πράσινος κάδος, ο κάδος των συνήκτων, αλλού πράσινος, αλλού γκρι, να μειωθεί στο ελάχιστο, έτσι, μέχρι εξαφάνισης. Αυτός ήταν ο απότερος στόχος. Λοιπόν, ήμασταν πολύ τυχεροί γιατί καταφέραμε να πάρουμε ένα ευρωπαϊκό πρόγραμμα, το Waste for Things στο Χαλάνδρι, στο οποίο συμμετείχε και το Πολυτεχνείο και το οποίο είχε σαν στο διάρκεια περίπου 4 χρόνια, από το 2016 μέχρι το 2020, και είχε 4 πιλωτικές εφαρμογές, εγκαταστάσεις. Η μία ήταν στην Ιταλία, η άλλη ήταν στην Ισπανία, η άλλη στην Πορτογαλία και εμείς ήμασταν η ελληνική περίπτωση. Και εμείς επικεντρώσαμε την προσοχή μας ακριβώς επειδή ήδη το προβλέπαμε από το τοπικό σχέδιο διαχείρισης να μελετήσουμε τι μπορούμε να κάνουμε με τα προβλήματα των φόντων, τα δύο απόλυτα. Τα οποία, όπως είπαμε, είναι ένα μεγαλύτερο ποσοστό. Έτσι, είναι 40-45% και είναι και το πιο δύσκολο, αν θέλετε, ρεύμα. Και να πω επίσης ότι σε αυτό οφείλεται σε μεγάλο βαθμό και το πρόβλημα με την ταφή. Δηλαδή, εκεί έχουμε την αποσύνθεση, από εκεί έχουμε επίπτωση στην κλιματική κρίση, ιδιαίτερα όταν όχι μόνο το διοξείδιο του άνθρακα εκπέμπεται από την αποσύνθεση των ζυμώσιμων, των οργανικών, ας πούμε, αλλά και το μεθάνιο το οποίο φεύγει στην ατμόσφαιρα, που είναι 20 φορές τουλάχιστον χειρότερο από ό,τι είναι το διοξείδιο του άνθρακα. Και γι' αυτό και υπάρχει και η κοινωνική οδηγία που ζητάει τα βιοαπόβλητα να σταματήσουν να πηγαίνουν στο κοιτάδι. Έτσι. Και πρέπει να τα εξεργαζόμαστε και να τα αξιοποιούμε. Οπότε στόχο μας λοιπόν να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε με αυτό το πλάσμα. Καταρχήν, η βασική
βασική παραδοχή ήταν ότι για να μπορέσει να το αξιοποιήσει αυτό το πράγμα πρέπει να είναι καθαρό σχετικά. Δεν πρέπει να έχει προσμίξεις. Λοιπόν, σε αυτή τη λογική, ξεκινώντας με 240 νοικοκυριά σε εθελοντική βάση, τους απλωμένα σε όλο το Δήμο Χαλανδρίου, τους δώσαμε οδηγίες τι μπορούν να ρίχνουν στο καφέ κάπου. Και συγκεκριμένα τους είπαμε ότι οτιδήποτε παράγει η κουζίνα, εκτός από τα κλασικά μετρόσιμα, δηλαδή πλαστικό χαρτί, εκτός από τις συσκευασίες, είτε κατά την προετοιμασία του φαγητού, είτε υπολείμματα του πιάτου, είτε φαγητά που έχουν χαλάσει. Όλα αυτά μπορούσαμε να πάμε στον καφέ κάπου, τους δώσαμε λοιπόν αυτή την οδηγία. Και επίσης το σημαντικό είναι ότι τους δώσαμε βιοαποδομήσιμες σακούλες και κάτω στον 30 λίτρων στους οποίους προσαρμοζόταν η βιοαποδομήσιμη σακούλα. Και το σημαντικό βέβαια είναι ότι τους είχαν ανά 3 νοικοκυριά περίπου, είχαν ένα τέτοιο κάδρο 120 λίτρων, ο οποίος όμως άνοιγε με κλειδί. Αυτό ήταν πολύ σημαντικό γιατί ο ενημερωμένος δημότης ήταν εκείνος ο οποίος είχε πρόσβαση και αυτό μας εξασφάλισε ότι δεν θα έχουμε άσχετα υλικά μέσα στο καφέ κάτω. Λοιπόν, 2 ή 3 φορές την εβδομάδα να κάνουμε την εποχή, ήρθε και η δεύτερα. Καλησπέρα, δεύτερα. Λοιπόν, συλλέγουν το απορριμματοφόρο του Βοηθοπορτή μάζευε αυτά τα δεδομένα και τα οδηγούσε σε μια μονάδα που φτιάξαμε για ξύνευση και τεμαχισμό αυτών των αναβλήτων. Με αυτόν τον τρόπο, αυτή είναι η μονάδα που βλέπετε εδώ, ένας ξεραντήρας που φτιάχνει ένα υλικό το οποίο είναι ένα ενδιάμεσο υλικό, το οποίο το λέμε forming, food residue biomass, δηλαδή βιομάζα από υπολείμματα τροφών. Είναι απλή ξύρανση και τεμαχισμός. Και φτιάχνει ένα υλικό, το βλέπετε περίπου εδώ, μοιάζει με κομπόστα, αλλά δεν είναι. Έτσι, δεν είναι κομπόστα. Είναι ένα ενδιάμεσο προϊόν το οποίο όμως στη συνέχεια μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε. Και γιατί να το κάνουμε αυτό, με αυτό επιτυχάνουμε διάφορα σημαντικά πράγματα. Πρώτα απ' όλα μειώνουμε τον όγκο και το βάρος των βιοαποβλήτων περίπου 4 φορές, γιατί το κυριότερο κλάσμα είναι η υγρασία. Αυτά έχουν 80%. Έτσι, άμα το ξεράνεις, φεύγει η υγρασία και σου μείνει το στεδρό, το οποίο είναι περίπου το 1/4, 1/5 του αρχικού βάρους. Δεν μυρίζει καθόλου γιατί έχει μαγειρευτεί, έτσι, στους 90 βαθμούς περίπου. Το πολύ σημαντικό είναι ότι αφού δεν έχει υγρασία μπορεί να κρατηθεί και να συντηρηθεί για μεγάλο χρονικό διάστημα. Είναι ομοιογενές, δεν μπορεί να καταλάβεις από τι προέρχεται. Έτσι. Και δηλαδή, αν είναι κρέας, αν είναι αγκούρια, αν είναι ντομάτες, αν είναι φρούτα, όλα είναι, όπως είδατε, ένα υλικό ομοιογενές. Και το σημαντικό είναι και αυτό το υλικό μετά μπορεί στη συνέχεια να το αξιοποιήσεις με διαφορετικούς τρόπους. Λοιπόν, και εξετάσαμε στο Πολυτεχνείο 8 διαφορετικούς τρόπους που μπορούμε να το αξιοποιήσουμε αυτό το υλικό το φόρμα του ουσιαστικά. Όπως βλέπετε, είναι διάφοροι τρόποι για βιοκαύσιμα, για θέρμανση, για παραγωγή ηλεκτρισμού, για κομπόστ, για ενεργό άνθρακα, για ζωοτροφή. Λοιπόν, τα πιο σημαντικά είναι 3, τα οποία προκύψαμε. Μπορούμε να παράγουμε κομπόστ, μπορούμε να παράγουμε βιοαέριο για κίνηση των απορριμματοφόρων και μπορούμε να παράγουμε και εναλλακτικό καύσιμο για την τσιμεντοβιομηχανία από αυτό. Λοιπόν, κάναμε μια πιλωτική κομποστοποίηση. Εδώ βάλαμε περίπου, πήραμε 4 τόνους. 2 τόνοι κλαδέματα, έτσι, πράσινο και 2 τόνοι από αυτό το υλικό, το φόρμα. Λοιπόν, το σημαντικό είναι ότι μέσα σε 40-45 μέρες είχε γίνει η κομποστοποίηση. Γιατί αυτό το υλικό ανεβάζει γρήγορα θερμοκρασία. Έτσι, επειδή έχει πολλούς διαιτητούς, τόσο να μην σας ρίχνω τα τεχνικά θέματα, αλλά ανεβάζει γρήγορα θερμοκρασία. Έτσι, και είναι πάρα πολύ αποτελεσματικό. Λοιπόν, αυτό το γυρίσαμε πίσω στους πολίτες. Οι οποίοι ήταν πολύ ευχαριστημένοι και θέλαμε κι άλλο, αλλά εντάξει, αυτό ήταν πιλωτικό. Το άλλο είναι ότι φτιάξαμε στο Πολυτεχνείο ένα αντιδραστήρα για παραγωγή βιοαερίου. 4 κυβικά μέτρα. Λοιπόν, παράγεται βιοαέριο το οποίο είναι 65% μεθάνιο και 35% διοξείδιο του άνθρακα, το οποίο το αναβαθμίσαμε στη συνέχεια αφαιρώντας το διοξείδιο του άνθρακα, παίρνοντας καθαρό μεθάνιο
και το υδρόθεο που ενδεχομένως περιείχε, το συνδυάζαμε σε 200 ατμόσφαιρες και αυτό φτιάχνει ένα κάψιμο εξαιρετικό βιολογικής προέλευσης συνδυασμένο με φυσικό αέριο. Εντάξει, λοιπόν, αυτό λοιπόν με αυτό τροφοδοτήσαμε τα δύο χώρα του Δήμου, ένα πεζοκίνητο και ένα πετρελαιοκίνητο, που τα είχαμε μετατρέψει για να κινούνται με φυσικό αέριο. Λοιπόν, και χρησιμοποίησαμε αυτό το κάψιμο. Έτσι. Λοιπόν, αυτό είναι μια εξαιρετική στην πράξη επίδειξη κυκλικής οικονομίας. Γιατί το απορριμματοφόρο που συλλέγει τα δύο απόβλητα κινείται με κάψιμο που παράγεται από αυτά. Αντί να χρησιμοποιήσει πετρέλαιο ή βενζίνη. Έτσι. Άρα είναι μια πάρα πολύ καλή εφαρμογή. Ο τρίτος τρόπος που δοκιμάσαμε είναι να το χρησιμοποιήσουμε το φόρμα όπως ήταν, σαν κάψιμο στην ξενοδοχειομηχανία. Είχαμε μαζί τους κάπου 8 τόνους, το πήγαμε στο τάρα στο ταμάρι και το δοκιμάσαμε και αποδείχθηκε ένα πάρα πολύ καλό υλικό και αυτό μια άλλη λύση τρίτη θα χρησιμοποιηθεί με αυτόν τον τρόπο σαν κάψιμο. Λοιπόν, το σημαντικό εδώ είναι ότι επειδή μπορεί να σας πω είναι ότι όσοι συμμετείχαν στο πρόγραμμα διαπιστώσαμε ότι τελικά δεν τους έμεναν και πολλά πράγματα να πετάξουν στα σύνορα. Έχοντας την ανακύκλωση με τα διαφορετικά χρώματα, κίτρινο μπλε, έχοντας τον καφέ κάδο όπου συλλέγανε τα βιοαπόβλητα. Σου μένει τελικά ένα ποσοστό 15% περίπου, κατά μέσο όρο, μεσοσταθμικά, 15% του βάρους των αρχικών απορριμμάτων να πάνε στο πράσινο κάδο, στα σύνορα. Άρα στην ουσία λύνεις πρακτικά και το πρόβλημα της εταιρικής διάθεσης. Έτσι, δηλαδή, άλλο να στέλνεις στη φυλή 2 εκατομμύρια τόνους, άλλο να στέλνεις 200.000 τόνους. Και βέβαια πρέπει να σταματήσει να πηγαίνει στη φυλή. Αυτό είναι άλλο θέμα, πρέπει να το δούμε γι' αυτό. Λοιπόν, τι κάναμε. Μετά το επεκτείναμε αυτό για να δούμε αν δουλεύει για ένα ολόκληρο δημοτικό διαμέρισμα. Στην Μεγιά Βαρβάρα, στο Χαλάνδρι, που εκεί αυτό είναι το 10% του πληθυσμού του Χαλανδρίου. Είναι κάπου 8.000 κάτι. Λοιπόν, το σημαντικό είναι ότι μέσα σε 6 μήνες, πόρτα δώσαμε σε όλους τους κατοίκους τώρα, εκεί, πρόσβαση στους βάλαμε κάτω και τους δώσαμε κλειδί και kit για ενημέρωση κτλ. Λοιπόν, μέσα σε 6 μήνες είχαμε πετύχει αυτό που βλέπετε εδώ. Δηλαδή, 43% των βιοαπολύτων παράγονται είχαμε καταλήγαμε εκεί. Κάναμε εκτροπή από την ταφή. Δεν πηγαίναμε στον ταφή. Μιλάμε τώρα για τον γενικό πληθυσμό, έτσι. Λοιπόν, και οι προσμίξεις φαίνονται αριστερά και δεξιά, είναι πρακτικά ελάχιστες, έτσι. Δηλαδή, πολύ καθαρό υλικό. Λοιπόν, με βάση αυτά σχεδιάσαμε μια μονάδα. Λέει, είπαμε, τι θα μπορούσαμε να κάνουμε σε ένα δήμο σαν το Χαλάνδρι. Βέβαια, θα πεις, δεν είναι μόνο το Χαλάνδρι, είναι ένας από τους 66 δήμους της Αττικής και θα μπορούσε κανείς να κάνει διάφορα πράγματα. Λοιπόν, να μην σας ζαλίζω, κάνοντας ένα μείγμα από τα διάφορα προϊόντα τα οποία σας περιέγραψα, εκτιμήσαμε ότι μια επένδυση για 30 τόνους την ημέρα βιοαπολύτων, εκτιμήσαμε ότι μπορείς μέσα σε 3 χρόνια να κάνεις απόσβεση. Θέλεις περίπου 3 εκατομμύρια για να τη φτιάξεις και μέσα σε 3 χρόνια περίπου κάνεις απόσβεση. Έτσι. Λοιπόν, και έρχομαι τώρα στο επίμαχο που είναι η κάψη. Θεωρώ ότι με αυτόν τον τρόπο έχουμε δείξει ένα εναλλακτικό τρόπο, δηλαδή με διαλογή στην πηγή, με τα διαφορετικά ρεύματα, μπλε κίτρινο καφέ και ενημέρωση των κοινωνών, μπορεί κανείς να μειώσει τα απορρίμματα σε ένα ποσοστό της τάξης του 15, ενδεχομένως και παραπάνω της 100. Λοιπόν, πάμε λοιπόν για την κάψη. Ορισμένα γενικά για την κάψη. Πρώτα απ' όλα, όλοι νομίζω ότι γνωρίζετε το πολύ ότι υπάρχει μια αμφίβολη αποτελεσματικότητα της επεξεργασίας των καυσίμων. Των καυσαερίων. Είναι τα 2/3 του κόστους. Έτσι. Τα 2/3 του κόστους περίπου είναι η επεξεργασία των καυσαερίων και πάλι όμως είναι πολύ αμφίβολη η αποτελεσματικότητά της. Και ο λόγος είναι ότι έχουμε πολύ μικρά σωματίδια, τα οποία μάλιστα είναι αυτά που εισέρχονται πολύ πιο εύκολα στο αγωνιστικό. Και αυτά σίγουρα διαφέρουν από την επεξεργασία. Το άλλο είναι ότι η κάψη παράγει υπτάμενη τέφρα που είναι ένα επικίνδυνο απόβλητο. Χρειάζεται σταθεροποίηση και ειδική ταφή. Σε χώρο υγειονομικής ταφής επικίνδυνο
απορριμμάτων, όχι χιτά, χιτέα. Το τρίτο, το πιο σημαντικό εδώ, είναι ότι είναι αντίθετο στην ανακύκλωση. Η καύση είναι αντίθετη στην ανακύκλωση. Γιατί τα σημαντικότερα από πλευρά θερμιδικής αξίας κλάσματα των σκουπιδιών είναι ποια? Είναι το πλαστικό και είναι το χαρτί και το καρτόν. Αν λοιπόν έχει καλή ανακύκλωση, σημαίνει ότι έχει αφαιρέσει το πλαστικό, το χαρτί και το καρτόν και σου μένουν τα υπόλοιπα τα οποία έχουν χαμηλή θερμιδική αξία. Και καθιστούν ασύμφορη την καύση. Έτσι. Αυτό είναι και το μεγάλο πρόβλημα το οποίο έγινε στη Σουηδία. Και ξέρετε, είναι κάτι τρομερό που συμβαίνει. Δηλαδή, στη Σουηδία φτιάξανε κάτι καταπληκτικές μονάδες, υποτίθεται καύσης, αλλά επειδή είναι πολύ αποτελεσματικές στην ανακύκλωση, έτσι, δεν είχαν μετά καύσιμο για να ταΐσουν τις μονάδες που φτιάξανε. Με αποτέλεσμα να εισάγουν σήμερα καύσιμο μέχρι από την Ιρλανδία, από άλλα μέρη της Ευρώπης, τα εισάγουν εκεί για να ταΐσουν τα εργοστάσια της καύσης. Έτσι, εισάγουν σκουπίδια, ακριβώς. Εισάγουν σκουπίδια και αυτό είναι και αντίθετο και σε μία από τις βασικές αρχές που υποτίθεται ότι έχει η Ευρωπαϊκή Ένωση στη διαχείριση των απορριμμάτων, που είναι η αρχή της εγκύτητας. Έτσι, δηλαδή, πρέπει κατά κανόνα όλα να τα εξεργάζεσαι και να τα αξιοποιείς αποκεντρωμένα και τοπικά. Λοιπόν, άρα αυτό είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα. Μετά, ένα άλλο θέμα, το οποίο δεν το ξέρουμε γιατί και δεν προβάλλεται και τόσο, είναι το θέμα της απώλειας του αζότου από την βιόσφαιρα. Έτσι. Και αυτό είναι πολύ βασικό, το άζωτο, το οποίο συνήθως για να μην γίνει οξύδια του αζότου, που είναι η χειρότερη περίπτωση, τα νόξ, τα λεγόμενα, που είναι βασικός ατμοσφαιρικός ρήπος και εκπέμπουν, τότε στην καλύτερη περίπτωση κανείς χρησιμοποιεί αμμονία, χλωρίου αμμόνιο ή κάτι τέτοιο και για αναγωγή και παράγει άζωτο. Άζωτο μοριακό, το οποίο φεύγει στην ατμόσφαιρα. Αυτό είναι από την επεξεργασία του καυσαερίου. Με αυτόν τον τρόπο όμως παίρνει το άζωτο, το οποίο θα ήταν πολύ χρήσιμο να ξαναγυρίσει στη γη, μέσω κομπόστ, και το στέλνει στην ατμόσφαιρα. Λοιπόν, αυτό έχει επιδράσει και στον κύκλο του αζώτου. Λοιπόν, είναι και αυτή η διάσταση. Το άλλο είναι το τεράστιο κόστος, πάγιο κόστος κατασκευής, που είναι πολύ μεγαλύτερο από ό,τι οι εναλλακτικές μέθοδοι διαχείρισης. Και βέβαια, εδώ είναι πολύ βασικό, πιστεύω θα πει περισσότερα η Δέσποινα και ο Θωμάς πάνω σε αυτό, ότι δεν είναι επιλέξιμη δαπάνη στην κατασκευή μονάδων καύσης στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Εντάξει, δεν χρηματοδοτεί η Ευρωπαϊκή Ένωση καύση. Και δεν τη χρηματοδοτεί η χιτά. Και ο λόγος είναι ότι θεωρείται ότι δεν είναι περιβαλλοντικά σωστή διαχείριση. Έτσι. Λοιπόν, και ορισμένα, είναι η τελευταία διαφάνεια για μένα, ορισμένα θέματα τώρα σχετικά με τον με το πλάνο που έχει αυτή τη στιγμή εξαντληθεί. Περισσότερα θα ακούσετε από τους συναδέλφους σχετικά με τι έχει γίνει μέσα στο καλοκαίρι και τώρα έχει πάρει μια παράσταση μέχρι τον Οκτώβριο. Αλλά η όλη ιδέα είναι να περάσουμε τη στρατηγική μελέτη, όπως λέγεται, των οικονομικών επιπτώσεων αυτού του πλάνου, αυτού του σχεδίου, το οποίο έχουμε. Λοιπόν, εδώ να πούμε το εξής. Αν υποθέσουμε ότι πράγματι μειώνεται το υπόλοιπο με αξιοποίηση των ανακυκλώσεων και των βιοαποβλήτων στο 35%, αυτό είναι το βασικό που είναι. Ότι θα δουλέψει η ανακύκλωση, θα δουλέψει η αποκομιδή των βιοαποβλήτων. Αυτό που τόσα χρόνια δεν έχουν κάνει τίποτα, δεν έχει γίνει τίποτα σε αυτό. Ούτε στο ένα, ούτε στο άλλο. Εντάξει, λοιπόν, τώρα ξαφνικά υποτίθεται ότι τα λύσαμε αυτά, το μαγικό ρεύμα, και μας είναι το 35% και αφορά αυτό το 35%. Υποτίθεται ότι αφορά αυτό το 35% η όλη ιστορία της ενεργειακής αξιοποίησης του υπολείμματος, όπως λέμε. Το υπόλοιπο αυτή τη στιγμή, σύμφωνα με τα στοιχεία της Eurostat, είναι 83%. Όπως σας έδειξα στην αρχή. Εντάξει, λοιπόν, και πιστεύω παραπάνω. Λοιπόν, επίσης αυτό, αν υποθέσουμε ότι τα καταφέραμε και φτιάχναμε την ανακύκλωση, αν υποθέσουμε ότι καταφέραμε και φτιάχναμε την αξιοποίηση των βιοαποβλήτων, πράγμα που είναι ένα μεγάλο αν, τι θα μείνει μετά? Θα μείνει υλικό το οποίο έχει χαμηλή θερμιδική αξία. Είναι αυτό που σας είπα, η εμπειρία από τη Σουηδία και από αλλού, έτσι, το οποίο
επομένως είναι ασύμφορο οικονομικά μετά να λειτουργήσει αυτό. Λοιπόν, με δεδομένη την ομολογημένη πλέον αποτυχία στην ανακοίνωση, η Ελλάδα είναι ο λαός, έτσι, έχει δρομολογήσει, αυτή είναι η αλήθεια, η διαχείριση με κάψιος και τεχνική πολιτική επιλογή. Έτσι. Επίσης, δεν είναι τυχαίο η ιστορία με το 10%. Η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει πει 10% μέχρι το 35% να καταλήγει σε γραφή. Έστρεψε η κυβέρνηση και το έκανε 5 χρόνια νωρίτερα, το 30. Δηλαδή, τυχαίο, δεν νομίζω. Λοιπόν, και καταλαβαίνετε, αυτό αποκαλύπτει, για μένα αποκαλύπτει και την πρόθεση. Η πρόθεση είναι βάζουμε ένα όριο 10% που είναι δύσκολο να το πιάσει αλλιώς, ούτως ώστε να φέρει τελικά την κάψη σαν τη λύση. Λοιπόν, σας είπα ότι οικονομικά δεν πρέπει να συμφέρει αυτό το πράγμα κάποιος να το φτιάξει για να το αξιοποιήσει. Επομένως, τι θα γίνει τώρα, κατασκευή μέσω ΣΔΙΤ, έτσι με τεράστιο κόστος για τους δημόσιους. Εμείς θα κληθούμε να πληρώσουμε γι' αυτό και το οποίο μάλιστα θα αυξηθεί μετά από την προσμέτρηση των εκπομπών του διοξειδίου του άνθρακα. Λοιπόν, επίσης τέλος, να πω ότι όχι τέλος, το δύο ακόμα σημαντικά θέματα να δείξω. Το ένα είναι μιλάμε για 6 μονάδες ανά την Ελλάδα, συνολικά. Την Αττική τη χωρίζουν στα 2 και μάλιστα αυτό, η όλη ιστορία αντίκειται στην αρχή της Αιγύπτιας. Θα έρχονται εδώ, ας πούμε, στην Αττική, στη μονάδα της Αττικής, από τη Μυτιλήνη, από το Βόρειο Αιγαίο, από τις Κυκλάδες, θα έρχονται τα απορρίμματα από εκεί, τα υπολείμματα. Οπότε θα έρχονται εδώ, που τώρα στην Αττική, έτσι. Και μάλιστα στη μισή Αττική. Η άλλη μισή θα πηγαίνουν στην Ποιτία. Εντάξει. Και βέβαια η όλη ιστορία είναι υπάρχει απουσία χωροθέτησης. Κοτσέτα για αυτό. Εντάξει, πού θα τα βάλουμε αυτά. Πού θα τα φτιάξουμε. Γιατί είναι και το πιο ευαίσθητο θέμα, όπως καταλαβαίνετε, είναι πού θα πας να φτιάξεις αυτές τις μονάδες. Λοιπόν, αυτά τώρα σχετικά με τις μεθοδεύσεις και το που βρισκόμαστε καταλήφω, νομίζω ότι εδώ οι συνάδελφοι, οι Δέσποινα και ο Θωμάς, μπορούν να εκπαιδευτούν περισσότερο. Εγώ θα σταματήσω εδώ. Έτσι. Και φυσικά είμαι στη διαδικασία σας μετά για οτιδήποτε θέλετε να ρωτήσετε. Πριν προχωρήσουμε, να αναφέρω πολύ σύντομα ποιοι, πέραν από όλους εμάς που βλέπουμε, ποιοι είναι παρόντες μαζί μας και μας τιμούν με την παρουσία. Όλοι μαζί, αλλά μας τιμούν με την παρουσία σαν στην εκδήλωση αυτή. Ο κύριος Χρήστος Ρετάκος, που είναι ο Δήμαρχος Δραπετσόνας και Ρατσινίου. Είναι ο κύριος Γιώργος Ιωκημίδης, πρώην Δήμαρχος Νίκαιας και είναι τώρα επικεφαλής της παράταξης της αξιωματικής αντιπολίτευσης της Περιφέρειας Αττικής. Είναι ο κύριος Θεόδωρος Μιλτιάδης, που είναι επίσης αντιδήμαρχος στο Δήμο Κερατσινίου για την ιεράρχηση των απορριμμάτων. Είναι η κυρία Κατερίνα Λογοθέτη, που είναι μέλος του Περιφερειακού Συμβουλίου Αττικής. Ο κύριος Θοδωρής Ρίτσας, πρώην βουλευτής. Η κυρία Σταματάκη Ελένη, πρώην βουλευτής. Είναι ο κύριος Κώστας Τσεβαλάς, Γενικός Γραμματέας του Δήμου Κερατσινίου. Ο Κώστας Οτουσίνας, πρώην βουλευτής και δημοτικός σύμβουλος με την παράταξη του Γιώργου Καβρίλη και ο Χρήστος Φωτιάδης επίσης, δημοτικός σύμβουλος. Και να πούμε επίσης ότι μας επικοινώνησε και η κυρία Νίνα Κασιμάτη, βουλευτής ΣΥΡΙΖΑ, η οποία οι οικονομικές συνθήκες θα ήταν παρούσα, αλλά έχει κάποιο πρόβλημα υγείας. Και όμως την εκπροσωπεί η συνεργάτης της, ο συνεργάτης της. Το όνομά σας? Λοιπόν, συνεχίζουμε. Μέσα στο κατσικάλι, ρε παιδί μου. Και ο κύριος Κατσικάρης, συγγνώμη, δεν τα έγραψε. Τον έχω γραμμένο και με πάρα πράγματα. Αυτά είναι όλα στις καλύσματα. Συγγνώμη. Συνεχίζουμε. Κάτι από μένα. Συμφωνικά κυρίως αυτά. Γράψιμο. Λοιπόν, λέω τώρα μια σκέψη κάνω εδώ που είμαι.
όλοι οι δήμοι στην Ελλάδα είναι 325. Μακάρι αν και στους 300, οι μισό θα κάνουμε αντίστοιχες εκδηλώσεις, το σχέδιο αυτό θα κινείται με κατάρρευση. Αλλά οι αυλίτες είναι λίγοι, από ό,τι φαίνεται, τι να κάνουμε. Πάμε. Μου αρέσει να δίνω τίτλο στις παρουσιάσεις μου, στις ομιλίες που κάνω, και ο τίτλος που έχω δώσει για σήμερα είναι αυτός που λέμε και εμείς αντιτικό μέτωπο, δηλαδή δεν είναι δικός μου, ότι η καύση των σκουπιδιών θα πρέπει πλέον να θεωρείται, σύμφωνα με αυτό το σχέδιο, βασική μέθοδος διαχείρισης των απορριμμάτων. Όχι συμπληρωματική, αλλά βασική. Ο υπότιτλος είναι πως πρόκειται για ένα οικονομικό και περιβαλλοντικό έγκλημα. Λοιπόν, εδώ θα δανειστώ εγώ το τίτλο του ιστορήματος του Όκρεν, την ανατομία ενός εγκλήματος, για να σας παρουσιάσω όσο μπορώ καλύτερα ποιο είναι αυτό το σχέδιο. Είπε ο Γεράσιμος για το 10% που δείτε προχθήστερα, δηλαδή 5 χρόνια νωρίτερα. Εγώ θέλω να συμπληρώσω απλά ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση λέει το 35 για τα κράτη-μέλη που έχουν ήδη αυξημένα ποσοστά ανακύκλωσης και σοβαρές υποδομές. Δηλαδή θα μπορούσε η Ελλάδα αυτό την γίνει, πάει παραπέρα το 35. Όμως η κυβέρνηση έθεσε αυτό το 10% στο εθνικό σχέδιο με την υποσημείωση, η οποία αναγράφεται στο εθνικό σχέδιο, ότι δεν μπορεί να επιτευχθεί αλλιώς παρά μόνο με ενεργειακή αξιοποίηση. Αυτό ήταν το κόλπο, το οποίο εντάξει είναι και λίγο φτηνό να γράφεται αυτό σε ένα εθνικό σχέδιο. Έτσι. Λοιπόν, έδειξαν οι στόχοι αυτοί που είπε ο Γεράσιμος, υψηλοί στόχοι, σε ό,τι αφορά την ανακύκλωση. Δηλαδή η ανάκτηση με ανακύκλωση 47%, ανάκτηση μέσω μηχανικής επεξεργασίας 5%. Αυτό το λέω επειδή είναι δήμαρχος εδώ. Για να καταλάβετε τι γίνεται, τι θα κάνουν αυτές οι 56 μονάδες που πρόκειται να φτιαχτούν από την Ελλάδα. Σε αυτές τις 56 μονάδες φιλοδοξούν να πετύχουν ποσοστό ανάκτησης 5%. Αυτό τόσα δισεκατομμύρια δεν πούμε. Λοιπόν, να πούμε εντάξει με από την αρχή για να έχω μια εικόνα. Το συνολικό πακέτο, όλο το πακέτο από την αρχή μέχρι το τέλος, θα πάει 5,5 δισεκατομμύρια δραχμές. Ευρώ, συγγνώμη. Να υπενθυμίσουμε εδώ ότι προχτές στη Θεσσαλονίκη ο Πρωθυπουργός εξήγηλε μέτρα 1,7 δις που αφορούν 4,5 εκατομμύρια ανθρώπους. Φανταστείτε τώρα πόσο μεγάλο είναι το μέγεθος αυτό των 5,5 δις. Έτσι, να έχουμε μια εικόνα. Λοιπόν, είπαμε 55% περίπου ανακύκλωση, απώλειες 18% είναι τεράστιες οι απώλειες στα υγρά, τα αέρια κτλ. Ενεργειακή αξιοποίηση στο 22 για ταφή στο 10. Τώρα, αν αυτή την άσκηση, δηλαδή το να πετύχουμε 55% ανακύκλωση και 10% ταφή, τη βάζαμε σε έναν μαθητή του δημοτικού. Με τι θα σχολιάζω? Το 10% είναι το 55%. Ασφαλώς το 55% που είναι το πιο δύσκολο να γίνει. Η ταφή δεν είναι, η ταφή είναι σε ένα λάκκο. Τώρα δεν σκάβω το λάκκο, θα κάνουμε πανωσικόμματα. Στη φυλή του λάκκου έχουμε καταλήξει εδώ είναι η χώρα. Λοιπόν, θα ξεκινούσε από το 55%. Πώς θα επιτευχθεί αυτό? Λοιπόν, η κυβέρνηση δεν έχει ασχοληθεί καν, δεν έχει ετοιμάσει το νόμο, το σχέδιο για την ολιστική ανακύκλωση και σπέβδει, λέει θα το κάνει μέχρι τέλος του χρόνου, και σπέβδει λοιπόν να φέρει στην δημόσια διαβούλευση
τις μπαίνουμε τις 6 μονάδες ενεργειακής αξιοποίησης. Προσέξτε κάτι. Όχι τη μελέτη σκοπιμότητας για το αν έτσι πρέπει να πάμε, με καύση ή με τις μονάδες ενεργειακής αξιοποίησης. Για ένα έργο τεράστιο, παραλαμβάνω 5,5 δισεκατομμύρια. Ας δούμε όμως το σχέδιο στα χαρτιά. Λοιπόν, την αποκομιδή, σχεδόν στο σύνολό της, θα την αναλάβουν δύο της. Θα πούμε, δεν λέω για τους δήμαρχους, θα πούμε παρακάτω. Λοιπόν, το μπλε κάτω. Προχτές ο κ. Γραφάκος, ο δήμαρχος ξέρετε, είπε ότι ο μπλε κάτω πρέπει να πάει στον ιδιότητα. Τα διαπόβλητα. Τα σπουδάκια ανακύκλωσης, τα προγράμματα Green City, αυτά δεν ξέρω τι έχουν γίνει, έχουν εξαφανιστεί. Τελείωσε η σύμβαση. Ναι, αυτό το πρόγραμμα του Green City μαζεύουν τα πολιτικά και τα σπουδάκια ανακύκλωσης, τα οποία ο Σολούπο έρχεται δικογραφία, τα συμφωνούν εδώ. Τα αγόρασαν και αυτά τα αγόρασαν πήγαν να αποφασίσουν ότι δεν μπορούν να τα λειτουργήσουν γιατί δεν έχουν το προσωπικό του κατάλληλο. Και τα ανέβησαν σε ιδιώτες. Σε ποιους ιδιώτες? Στους ιδιώτες που τα αγόρασαν. Δηλαδή αγόρασαν αυτά από την μεταπολιτική ανακύκλωση στα σπιτάκια και τα έδωσαν τα σπιτάκια στην μεταπολιτική ανακύκλωση. Αγόρασαν από την κρίνηση τα φορτικά, αυτά που γυρνάει από τις πλατείες και ανέβησαν στην κρίνηση. Δεν ξέρω αυτοί οι μορφές να πιστεύω παραγωγές. Λοιπόν, το υπόλοιπο, όσα από αυτά τώρα που θα μας έχουν ιδιώτες θεωρούνται ανακυκλώσιμα, θα πηγαίνουν στα ιδιωτικά κλάι, στις μονάδες επεξεργασίας και στις μονάδες ανάκτησης ανακύκλωσης, της ΜΑΓΑ. Αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα έχουμε 12 τέτοιες μονάδες εν λειτουργία. Και το σχέδιο προβλέπει 56 τέτοιες μονάδες να κατασκευαστούν. Προκειμένου να εξασφαλίσουν, θα πούμε παρακάτω, το καύσιμο που θα γίνει μονάδες καύσης. Το υπόλοιπο 45% από το 55% θα εξακολουθεί να περιέχει σύνητα, θα πηγαίνει σε αυτές που λέμε τις ιδιωτικές μία μέρα, προκειμένου να γίνει η επεξεργασία και να προκύψει ένα νέο καύσιμο, το οποίο μέχρι τώρα δεν το ονομάσαμε έτσι. Αυτό που λέγαμε SRF, θα προκύψει ένα νέο που θα λέει KIP, απορριμματογενείς ενεργειακά απόδομα. Η πρώτη σύνταση. Αυτά τα έφυγα, τις άλλες θα πάμε στις μονάδες καύσης. Στις 6 μονάδες καύσης θα παράγεται τοξική νεύρα που θα μεταφέρεται σε κοιτέα, όπως είπε ο Γεράσιμος. Συνεπώς, θα δημιουργηθούν 5 νέα δίκτυα. Δηλαδή, οι επενδυτές δεν έχουν ενδιαφέρον μόνο για τις 6 μονάδες. Έχουν ενδιαφέρον για πολλά δίκτυα. Ξέρετε να σας πω το μεταφορικό δίκτυο. Το μεταφορικό δίκτυο θα είναι τεραστίων διαστάσεων. Είπε ο Γεράσιμος, από την Κίνη και την Μητυλίνη θα έρχεται στην Αθήνα. Από την Κέρκυρα, από τα Γιάννενα θα πηγαίνει στη Δυτική Μακεδονία. Από το Αθήνιο θα πηγαίνει στην Πελοπόννησο. Δηλαδή θα έχουμε ένα τεράστιο μεταφορικό δίκτυο, το οποίο σύμφωνα με τη δόση του Γενικού Γραμματέα του Γραφάκου, για το οποίο θα δημιουργηθεί ένας φορέας, ο οποίος θα είναι ιδιωτικός φορέας, για να κάνει όλες αυτές τις μεταφορές. Και να μεταφέρει και η τοξική νεύρα στους κοιτές. Συνεπώς έχουμε 5 δίκτυα. Δίκτυο αποκομιδής, μεταφορικό δίκτυο, δίκτυο ΜΕΑ, δίκτυο μονάδων καύσης, δίκτυο χιτά. Δεν το ξεχνάμε αυτό, γιατί οι χιτά θα εξακολουθούν να υπάρχουν ό,τι και να γίνει. Υπάρχουν ακόμα και να πετύχει το σχέδιο, δεν θα πετύχει, θα εξηγήσει παρακάτω. Οι χιτά θα εξακολουθούν να χρειάζονται. Λοιπόν, όλο αυτό το τεράστιο
φαραωνικό σχέδιο δεν θα έπρεπε να συζητηθεί με τους Δήμους, τα περιφερειακά συμβούλια, με τις φορείς διαχείρισης, τα εθνικά, τα συνδικάτα. Δεν λέμε είμαστε κινήματα, είμαστε καλά να δουλειάζουν, δεν θέλουν να μας λένε το όνομά μας. Παρεμπιπτόντως να ενημερώσω και εμείς ζητήσαμε συνάντηση με τον κύριο Γραφάκο, ο οποίος δεν μας έχει απαντήσει κάτι. Σαν δυτικό μέτωπο. Δεν συζητήθηκε με κανέναν από αυτούς τους όρους που είπαν και συζητήθηκε μόνο με τους επενδυτές σε διάφορα κλειστά επενδυτικά φόρμα, στα οποία είχαν πρόσβαση μόνο άνθρωποι με πρόσκληση. Δηλαδή, εμείς δεν μπορούσαμε να είχαμε παρέμβαση. Δεν μπορούσαμε να πούμε σε αυτά. Αλλά να πούμε στην ουσία. Αν υποθέσουμε ότι με ένα μαγικό τρόπο αύριο το πρωί έχουμε στις 6 μονάδες καύσης, θα μπορούσαμε να το ρίξουμε. Η απάντηση είναι όχι. Και ο λόγος είναι ότι δεν θα είναι καύσιμη ύλη. Τι χρειάζεται να βρεθεί καύσιμη ύλη σύμφωνα με το σχέδιο πάντα. Είπαμε πρώτα απ' όλα ανακύκλωση. Να ανακυκλώνουμε το 50%. Θα ανακυκλώνουμε το 50% το 2030. Το είπε και προχτές αυτό. Λέω περισσότερες πιθανότητες έχω εγώ να τρέξω στο μαραθώνιο στις επόμενες Ολυμπιακούς αγώνες και να κρατήσω τώρα τους πρωταθλητές παρά να έχουμε ανακύκλωση 50% μέχρι το 2020. Γιατί δεν γίνεται. Γιατί δεν θέλουμε. Δεν θέλουμε. Μπορεί να σημαίνει ότι είναι και εύκολο πράγμα. Για να σας δώσω ένα παράδειγμα για να δείτε ότι αυτή είναι στόχη, να είχαμε να λέγαμε, να μιλήσουμε λίγο για την Αττική. Στην Αττική έχουμε το 40% πληθυσμού, γνωστό. Από το σύνολο των άσα των αστικών εισιτηριών αποκλειτών, εξαιρεμένων των ΒΕΑΣ, τα ΒΕΑΣ είναι τα λεγόμενα βιομηχανικά και εμπορικά αποκλειτά, ανακτάται, προσέξτε, μόνο το 6% στην Αττική. Το υπόλοιπο 92 οδηγείται στην Αθήνα. Γιατί είναι αυτό το 6, το 2030 να γίνει 55. Από την αναπτύξη λοιπόν ο στόχος δεν θα πετύχει. Μήπως θα πετύχει όμως από τις μονάδες επεξεργασίας τις 56, θα τις έχουμε καταρχήν τις 56 μονάδες το 2030, πριν το 2030, δεν θα τις έχουμε. Δεν θα τις έχουμε. Αυτή τη στιγμή λειτουργούν 12 από τις 56 που προβλέπονται. Προσέξτε τώρα, 27 από τις 56 είναι δρομολογημένοι. Αυτή η έκφραση με εκνευρίζει, αλλά ξέρετε τι σημαίνει δρομολογημένες. Είναι γραμμένες σε κάθε περιφερειακό σχέδιο. Όπως της Αττικής που λέει θα έχουμε 6 μονάδες επεξεργασίας και όταν έχουμε μία, το ΕΜΑΚ που είναι εδώ και 20 χρόνια. Για τις 12 ομένων δεν έχει ξεκινήσει κανένα συζήτηση, ορυχόδευση. Ούτε συζήτηση κάνει. Λοιπόν, πώς μπορούν να πετύχουν αυτή την παραγωγή δευτερογενών χωρίς μονάδες επεξεργασίας και χωρίς ανακύκλωση. Δεν μπορεί να πετύχει. Σημειώστε κάτι, δεν υπάρχει διαφορά από εσάς. Λένε ότι τις ΜΕΑ μονάδες επεξεργασίας θα τις μετατρέψουν σε ΜΑΑ, σε μονάδες ανάκτησης ανακύκλωσης. Και λέει λοιπόν η ΣΠΕ ότι για να μετατραπεί μια μονάδα επεξεργασίας αλλά μονάδα ανάκτησης θα υπάρχει μια αύξηση του κόστους από 25% ως 50% ακόμα και αν είναι στην διαγωνιστική διαδικασία. Ακόμα δηλαδή και αν δεν είναι έτοιμος στη διαγωνιστική διαδικασία. Λοιπόν, αλλά και να γίνουν αυτές οι μονάδες επεξεργασίας, θα παράγουν όλα, θα παράγουν στο τελικό. Όχι. Για να σας πω γιατί.
υπολογίζουν πως το ΕΜΑΚ, το 2030 πως το ΕΜΑΚ, το δημοστατική το μοναδικό, θα παράγει 80.652 τόνους. Ξέρετε πώς παράγει? 6.275 τόνους. Που έχει γίνει μάγια. Πού λοιπόν θα βρουν 1,5 εκατομμύρια τόνους να δουλεύουν 6 μονάδες? Τι θα γίνει? Δεν θα βρουν. Θα έχουμε εισαγωγή δευτερογενών, όπως είπε και ο Γεράσιμος. Θα έχουμε βαφτίσια σύγκτων σε δευτερογενή που έχουν κάποια θερμοκόνα δύναμη. Τρίτο, θα υπάρχουν κλειστές μονάδες καύσης που θα κάψουν και θα πληρώνονται για 28 χρόνια με εγγυημένες ποσότητες. Έγινε στην Κύπρο αυτό. Αυτό δεν είναι κάτι το οποίο το έχουμε φανταστεί. Συμπέρασμα. Θα δαπανίσουμε 5,5 δις γιατί για μείωση των σκουπιών θα έχουμε αύξηση των σκουπιών. Τώρα, τι θα πληρώνουμε την τιμή? Αυτό θέλω λίγο να προσέξετε. Το τέλος εισόδου των επίσης μονάδες καύσης το υπολογίζουμε γύρω στα 140 ευρώ, 138. Το τέλος ταφής που το πληρώνουμε όλοι είναι έτσι καλώς για να πάρουν το σκουπίδι. Το τέλος εισόδου στις μονάδες ανάκτησης ανακύκλωσης. Κάτι που δεν το συζητάει κανείς. Τα ιδιωτικά συνεργεία ανακυκλώσει των βαρέα ασυνήτων, τις δικές τους υπηρεσίες καθαριότητας. Και εδώ να κάνουμε μια σημείωση, όλες αυτές οι μονάδες, οι περιφερειακές, δηλαδή μία μονάδες καύσης, θα γίνουν με ΣΤΙΤ και 28 συμβάσεις με εγγυημένες ποσότητες. Τι θα πληρώνουν οι πολίτες, αυτά θα πληρώνουν τιμή. Εννοείται πάλι οι πολίτες θα πληρώνουν. Οι πολίτες θα πληρώνουν επιδότηση 150 ευρώ, 155 ευρώ ΑΠΕ. Κιλοβατόρα. Ναι. Λοιπόν, που θα αγοράζουν, θα πληρώνουν επίσης το ρεύμα που αγοράζουν από το δίκτυο που οργανιάζουν αυτό το δίκτυο να παράγει το 2% των ενεργειακών αναγκών της χώρας. Το συνολικό κόστος, εμείς λέμε θα ξεπεράσει τα 500 ευρώ. Ωστόσο, υπάρχουν επιστήμονες που ασχολούνται με το θέμα του κόστους και τα υπολογίζουν στα 700 ευρώ. Όσο και σήμερα. Ναι, με όλα μαζί. Πόσο πληρώνετε σήμερα? Ναι. Λοιπόν, τώρα θέλω να πω για να κλείσω τα τρία επιχειρήματα που βάζουμε συνήθως. Όπου γίνεται κουβέντα, στην Κέρδη, σε περιφερειακά συμβούλια κτλ. Λέμε τρία πράγματα. Πρώτο, πέστε μας τι θα γίνει με το επώνυμα. Δεύτερο, ότι όλη η Ευρώπη υιοθετεί την καύση. Και τρίτο, υπάρχουν χαμηλοί ρήποι εάν υπάρχουν αυστηροί έλεγχοι. Αυστηροί έλεγχοι. Εγώ θα ξεκινήσω από το τρίτο, θα ήταν και Γεράσιμο, θα σας πω κάτι για την εμπειρία της φυσικής. Το θέμα της ρήπανσης είναι τόσο μετρικό. Δηλαδή, είναι άλλο πράγμα να πάρει μια μέρα στη χωματερή. Κάνω να ζεις δίπλα στη χωματερή. Άλλο να γεννιέσαι δίπλα στη χωματερή. Άλλο να πας δίπλα σε ένα εργοστάσιο για μια μέρα και να μετρήσεις το φουγάρο. Και άλλο να ζεις από μωρό μέχρι να ενηλικιωθείς δίπλα στο φουγάρο. Άλλες ποσότητες καταλαβαίνω. Θα πούμε όμως τα άλλα δύο τώρα για το υπόλοιπο για την Ευρώπη. Να πω κάτι για την Ευρώπη, ότι υπάρχουν ευρωπαϊκές χώρες που δεν βασίζονται στην καύση. Αλλά έχουν υψηλά ποσοστά ανακύκλωσης. Αυτές οι χώρες εστιάζουν στην πρόληψη, την ανακύκλωση και την κομποστοποίηση που είναι και ο Γεράσιμος. Και όχι στην ενεργειακή αξιοποίηση. Θα σας δώσω κάποια παραδείγματα. Η Σλοβενία έχει ανακύκλωση και κομποστοποίηση 62%. 0% καύση, 0%. Τα φύλλα 10%. Εκεί οι κυβερνώντες έχουν υιοθετήσει τη συλλογή στην πηγή, αυτό που λέμε διαλογή στην πηγή και το σύστημα πόρτα-πόρτα και τα κοινωνικά προγράμματα ευαισθητοποίησης. Η Λουμπιάννα είναι η πρώτη ευρωπαϊκή πρωτεύουσα με μηδενική ταφή χωρίς εργοστάσιο καύσης. Ιταλία. Ορισμένες περιφέρειες, το Τρέντο, το Νότιο Τυρόλο, το Βενέτο έχουν ποσοστά ανακύκλωση 70%. Καθόλου καύση ή ελάχιστη καύση, κάνουν εκτεταμένη κομποστοποίηση και διαλογή στην πηγή, παράδειγμα από τα οργανικά απόβλητα. Κατόνια, μεγάλα κατόνια της Αιθιοπίας, στη Βέρνη και στη Συρίγη. Ενώ η Ιρλανδία έχει εργοστάσια καύση, σε ορισμένες περιοχές προωθούν αυτό
πρακτικές σπουδές θέλουν να πω στην καύση μέσω εργατικής αναντίκωσης. Η Πορτογαλία σε μικρή κλίμακα, αν και σε εθνικό επίπεδο δεν είναι πρωτοπόρος η Πορτογαλία, δήμοι όπως η Μαδέρα και μερικές πόλεις έχουν αναντίκωση 50% χωρίς καύση. Τι κοινό τώρα έχουν αυτές οι χώρες και αυτές οι περιοχές? Συμμετοχική προσέγγιση πολιτών, ενημέρωση, επιβολή διαλογής της πηγής, απουσία ή απόρριψη εγκαταστάσεων καύσης, επένδυση στην κυκλική οικονομία, τοπική διαχείριση αποβλήτων με χαμηλό ανταλλακτικό αποτύπωμα. Και κλείνουμε με το τελευταίο που θεωρώ πολύ σημαντικό. Καλλιεργείται ο μύθος ότι δεν μπορούμε να διαχειριστούμε τα υπολείμματα που δεν ανατυκλώνονται. Και μας πάντα αυτόματα. Και τι θα κάνετε με αυτά που δεν ανατυκλώνονται? Με αυτά που το οδοντόπλαστο και τα λοιπά. Λοιπόν, πρόκειται για ψέμα. Ακόμα και αυτά τα υλικά μπορούν να επεξεργαστούν και να επαναχρησιμοποιηθούν. Θα σας πω ένα παραδείγμα. Χωρίς ενεργειακή αξιοποίηση, το βάρος πέφτει κυρίως στην υλική ανακύκλωση στα δευτερογενή υλικά για κατασκευές, στην κομποστοποίηση και σε νέες καινοτόμες εφαρμογές. Υπάρχουν αρκετές μέθοδοι που εστιάζουν στην υλική αξιοποίηση και στη δευτερογενή χρήση των υπολειμμάτων. Παραγωγή δευτερογενών πρώτων υλών για τη βιομηχανία. Παραγωγή δευτερογενών υλών για κατασκευές. Από υπολείμματα μπορούμε να δημιουργήσουμε. Από αυτά τα υπολείμματα που δεν αναπτυγώνονται, έτσι. Μπορούμε να δημιουργήσουμε αδρανή υλικά για πολλές χρήσεις. Χρήση σε μείγματα ασφαλτοποίησης. Χρήση σε υποστρώματα αλωτίας. Χρήση σε υλικά επίχωσης. Με το γυαλί και τα μικρά και τα κεραμικά μπορούμε να κάνουμε πρόσθετο υλικό σε μπετόν, σε πλακάκια και σε πολιτικά υλικά. Με τα πλαστικά χαμηλής ποιότητας, παραγωγή δομικών στοιχείων όπως πλάκες πεζοδρομίου, πάνελ, χιλιόμετρα και αυτά που έρχονται από τα πλακές που χρησιμοποιούνται πλέον σήμερα στις εικόνες. Από πλαστικά ή από σύνθετα απόβλητα που περιέχουν πλαστικό μπορούμε να παράγουμε προϊόντα για τους ψηφιακούς, για τους υποτές. Από υπολείμματα υφασμάτων μπορούμε να κατασκευάσουμε μονοπτικά υλικά και ηχοαπορροφητικά πάνελ. Από σύνθετα πολυμερή αστικές εφαρμογές όπως παγκάκια, κάλους, πέτρο και εξοπλισμό. Σε ό,τι αφορά την ταφή, είναι βέβαιο πως πρέπει να περιοριστεί. Όμως ο στόχος για 10% στην περίπτωσή μας δίκαιη για τους λόγους που λέμε. Εμείς υποστηρίζουμε πως μπορεί να υπάρξει υγειονομική ταφή επεξεργασμένων υπολειμμάτων που προσωμιάζουν σε αδρανή υλικά, όχι όμως χωματερές τυποφιλής και με πολύ λιγότερα χρήματα να λειτουργήσει ένα μοντέλο δημόσιας αποκεντρωμένης διαχείρισης με έμφαση στην πρόληψη και τη προδιαλογή των υλικών. Σας προσθέσω άλλες. Ευχαριστώ. Χαίρομαι καταρχάς για τη σημερινή συνάντηση, γιατί είναι ένα κομμάτι από το κίνημα που πρέπει να χτίσουμε σιγά σιγά γύρω από τα θέματα της ιδιωτικοποίησης των απορριμμάτων, γιατί δεν πρόκειται απλώς και μόνο για την καύση. Πρόκειται για ουσιαστικά την υπονόμευση μιας ακόμα δημόσιας λειτουργίας, ενός ακόμα δημόσιου αγαθού όπως η διαχείριση των απορριμμάτων και βέβαια της ίδιας της καρδιάς της αστικής αυτοδιοίκησης. Η καύση, με λίγα λόγια για να είμαστε λίγο, να κάνουμε και κάποια πράγματα στο μυαλό, είναι ακριβή, αναποτελεσματική, επικίνδυνη και είναι και ξεπερασμένη. Αυτό είναι 4 ουσιαστικά που χαρακτηρίζουν απολύτως το μοντέλο στο οποίο θέλουν να μας πάνε. Μας πάνε μεθοδευμένα σε αυτό το μοντέλο, γιατί στην χώρα μας έχει πάρα πολλά χρόνια, τα τελευταία 30 χρόνια, μιλάμε για ανακύκλωση, πληρώνουμε πολλαπλές φορές για ανακύκλωση και η ανακύκλωση δεν γίνεται και δεν γίνεται όχι γιατί οι πολίτες δεν ανταποκρίνονται, ούτε καν γιατί οι δήμοι δεν ανταποκρίνονται. Δεν γίνεται γιατί η πολιτεία δεν επιτρέπει να γίνει ανακύκλωση. Με πολλούς τρόπους
Αν έχουμε χρόνο, δεν θέλω να σας ζαλίσω, ρωτήστε με να το πούμε στη συζήτηση. Η καύση λοιπόν είναι ακριβή, το είπαμε ήδη, είναι μια πανάκριβη μεθόδος, θα πολλαπλασιάσει τα δημοτικά τέλη. Δεν θέλουμε και μάλιστα τα δημοτικά τέλη, γιατί έχουν τόσο μεγάλο ενδιαφέρον τα σκουπίδια για τους ιδιώτες, γιατί τα πληρώνουν υποχρεωτικά μέσα στο λογαριασμό του ρεύματος. Οπότε, και πολλοί κόσμοι δεν ξέρει ότι τα δημοτικά τέλη δεν αντιστοιχούν γενικά στις δαπάνες που κάνει ο Δήμος, αντιστοιχούν μόνο, αποκλειστικά και μόνο στην καθαριότητα και στον υπνοτισμό. Άρα, αν αυξηθούν, αν πολλαπλασιαστεί το κόστος της διαχείρισης των απορριμμάτων, θα πολλαπλασιαστούν τα δημοτικά τέλη που ήδη επιβαρύνουν τον λογαριασμό του ρεύματος. Αν λοιπόν θέλουμε να πάμε σε μια κατεύθυνση όπου το ρεύμα είδαμε τι έγινε, το χάσαμε στα χέρια μας και χάσαμε στο μέλλον. Τώρα, στην ίδια τη ρυθμιστική αρχή ενέργειας που φτιάξαμε για να ρυθμίζει υποτίθεται την αγορά του ρεύματος με τα γνωστά πολύ πετυχημένα αποτελέσματα, έχουν το ακριβότερο ρεύμα στην Ευρώπη, στην ίδια αυτή τη ρυθμιστική αρχή ενέργειας τη διευρύνανε, τις φτιάξαν άλλα δύο τμήματα με ξεχωριστούς επικεφαλείς και υπηρεσιακό μηχανισμό για να φτιάξουν μία αγορά για το νερό και μία αγορά για τα σκουπίδια. Τα τρία δηλαδή βασικά κοινωνικά αγαθά, τα δύο από τα οποία σε όλη την Ελλάδα τα διαχειρίζεται η Δήμη. Μπορεί στην Αθήνα να τα διαχειρίζεται και στη Θεσσαλονίκη το νερό να τα διαχειρίζεται η ΕΙΔΑΠ και η ΕΙΑΠ, που δεν είναι των Δήμων. Στην υπόλοιπη χώρα όμως οι επιχειρήσεις ίδρυυσης αποχέτευσης είναι δημοτικές. Άρα έχουμε μια πολλαπλή ουσιαστικά επίθεση στην κοινωνία, γιατί ιδιωτικοποιούν ένα ακόμα δημόσιο αγαθό, το οποίο θα έχει ως αποτέλεσμα και την απαξίωση της αυτοδιοίκησης, την περαιτέρω απαξίωσή της, και βέβαια την φοβερή επιβάρυνση του κόσμου και την απώλεια του ελέγχου. Γιατί ό,τι χάνεται από την αυτοδιοίκηση και πηγαίνει σε πιο συγκεντρωτικές μορφές διαχείρισης, χάνεται και τον κοινωνικό έλεγχο. Τα παράπονα είναι στον Δήμαρχο, λέει ο κόσμος, γιατί αυτό βλέπει λίγο πιο κοντά. Τώρα, είναι λοιπόν ακριβή, το είπαμε, το εξηγήσαμε, να μην επανέλθω, αλλά μπορούμε να το πούμε και άλλες φορές. Είναι αναποτελεσματική. Ένα βασικό επιχείρημα είναι ότι θα έχουμε, ρε παιδιά, ενέργεια. Δεν θα έχουμε απολύτως τίποτα. Με τους δικούς τους υπολογισμούς, το ενεργειακό όφελος από όλη αυτή την τεράστια επένδυση που θα γίνει, θα είναι το 2% των αναγκών της χώρας. Έτσι λένε αυτοί. Αυτό γράφουν στις μπέντες. Το 2% των αναγκών της χώρας. Βέβαια, σε αυτό το ισοζύγιο δεν βάζουμε μέσα την ενέργεια που καταστρέφεται, που υπάρχει μέσα στα υλικά που παρήχθησαν και που όταν θα ανακυκλωθούν, θα κερδίσουμε ένα μεγάλο μέρος από αυτή την ενέργεια, αλλά όταν θα τα κάψουμε θα την καταστρέψουμε όλοι. Θυμάστε που παλιά, που ήμασταν και πιο νέοι, που μας δείχνανε κάτι κουτάκια και λέγαμε ότι τόσα κουτάκια αλουμινίου αντιστοιχούν σε μια λάμπα που θα ανάβει τόσο. Αυτό είναι γιατί όταν ανακυκλώνω κάτι, ένα μέρος από την ενέργεια που έχει σωματωθεί για να το παράξω, είτε είναι χαρτί, είτε είναι πλαστικό, είτε είναι μέταλλο, είτε οτιδήποτε, μου επιστρέφει. Δηλαδή είναι λιγότερη η ενέργεια που θα χρειάζομαι για να φτιάξω ένα κουτί αλουμινίου από κουτιά αλουμινίου. Από ότι να σκάψω το βουνό, να βγάλω το δόξι, να το κάνω αλουμινίου, να το κάνω αλουμινίου και να το κάνω κουτάκι αλουμινίου. Έτσι. Αυτή την ενέργεια τη χάνουμε πια με τα σκουπίδια μας, τα σύννεφα. Χάνεται. Ένα άλλο κομμάτι γιατί είναι αναποτελεσματική είναι γιατί το είπαμε ήδη να το τονίσουμε, η καύση δεν εξαφανίζει τα σκουπίδια. Το 1/3, το 1/4 περίπου του βάρους τους θα υπάρχει και θα υπάρχει από την διαχείριση, θα επιτεθεί. Δεν τα εξαφανίζει. Άρα έχουμε μία μέθοδο η οποία είναι επικίνδυνη, το είπανε ήδη γιατί είναι επικίνδυνη, είναι ακριβή, το είπανε ήδη, είναι αναποτελεσματική στις βασικές της αρχές. Επίσης, ένας άλλος τρόπος που λέμε ότι η καύση είναι περιβαλλοντικά, η ενέργεια που δίνει είναι πράσινη ενέργεια. Ουδέν ψευδέστερο. Η ενέργεια που δίνει εκπέμπει τόσο μεγάλους όγκους διοξιδίου που θεωρείται θανατηφόρα για την κλιματική αλλαγή. Όταν και με 1 τόνο πλαστικού παίρνουμε 2 τόνους διοξιδίου του άνθρακα στην ατμόσφαιρα. Δεν λέω για τους τοξικούς ρήπους, λέω για τα αέρια της κλιματικής αλλαγής. Τους τοξικούς ρήπους τους αναλύσαν ήδη, να μην επανέλθουν, είναι πάρα πολλοί. Δεν υπάρχει κανένα σύστημα που να εγγυάται ότι αυτοί οι ρήποι δεν θα υπάρχουν, γιατί τώρα είναι ξεπερασμένοι. Και γι' αυτό το λόγο εξάλλου σε όλο τον κόσμο, με πολύ μικρές εξαιρέσεις, τα εργοστάσια καύσης απορριμμάτων γίνονται σε υποτιμμένες περιοχές. Δεν γίνονται στην Εκάρτη. Στην Εκάρτη. Γίνονται μάλιστα στην Αμερική,
Θα σας πω λίγο και το τι σημαίνει ξεπερασμένη. Ξεπερασμένη σημαίνει ότι αυτή τη στιγμή σε όλο τον κόσμο, όχι μόνο στην Ευρωπαϊκή Ένωση, οι μονάδες καύσης είναι σε κρίση. Είναι σε κρίση και πάρα πολλά κράτη έχουν είτε ξεκινήσει και δεν κάνουν καινούργιες, είτε έχουν ξεκινήσει και τις φορολογούν, τους ρίχνουν δηλαδή τέλη και φόρους για να αποθαρρύνουν την καύση. Πώς μας βάλανε εμάς τέλος στην ταφή για να αποθαρρύνουν την ταφή. Τώρα αυτό γίνεται και για τις μονάδες καύσης, γιατί δεν θεωρείται μια ανενδειγμένη λύση και καλά κάνει. Υπάρχει λοιπόν μια ανησυχία από τη ΣΥΠΑ και τη Βρετανία και χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης μέχρι την Αυστραλία και την Κίνα. Υπάρχει μια γενική ανησυχία. Συνεχώς βγαίνουν μελέτες, συνεχώς ανακοινώνονται νέα μέτρα. Δεν είναι, και εκεί έχουν μεγαλοεργολάβους και φυσικά οι μονάδες καύσης είναι πάρα πολύ χρήσιμες σε όποιους τους λειτουργούν, γιατί είναι μεγάλες συγκεντρωτικές εγκαταστάσεις με πολλά χρήματα. Δεν κάνει κανένα την ιδανική διαχείριση αποβλήτων στον κόσμο. Αυτό το έχουμε ξεκάθαρο. Γι' αυτό έχουμε έναν κόσμο αποβλήτων που κοντεύουν να μας πνίξουν. Η ιδανική διαχείριση δεν κάνει κανένα. Αλλά το μοντέλο της καύσης είναι ξεπερασμένο ακόμα και για τα πλαίσια της μη ιδανικής διαχείρισης. Υπάρχει αυτή τη στιγμή στη ΣΥΠΑ 300 περίπου οργανώσεις πέτυχαν, το θεώρησαν πολύ σημαντικό, να ελεγχθούν οι περισσότερες μονάδες καύσης που έχουν στη ΣΥΠΑ για 800 χημικές ουσίες από την περιβαλλοντική υπηρεσία των ΗΠΑ. 800 χημικές ουσίες. Προσέξτε. Να ελέγξουν αυτές τις μονάδες. Και μάλιστα ο διευθυντής της ομάδας των 300 οργανώσεων είπε ότι η βιομηχανία καύσης είναι χειρότερη από την υγειονομική ταφή, πιο βρώμικη από την καύση άνθρακα και επηρεάζει ανάλογα τους έμφωνους. Αυτό που λέγαμε και πριν. Στη Μεγάλη Βρετανία έχουν πάρα πολλές αντιδράσεις. Και η Ουαλία είπαν ότι εμείς δεν θέλουμε να κάνουμε καινούργιες μονάδες καύσης. Τέλειωσε. Ό,τι έγινε, έγινε. Στην Ευρώπη έχουμε μέτρα περιορισμού σε 10 χώρες της καύσης, μεταξύ των οποίων και οι χώρες πιο προηγμένες, δηλαδή η Σουηδία που έχουν μονάδες καύσης, η Δανία, η Γερμανία και οι υπόλοιπες, Φιλανδία, Ισπανία, Βέλγιο κτλ. Έχουμε 10 χώρες που βάζουν φόρο καύσης και στις περισσότερες από αυτές τις χώρες παίρνουν και άλλα μέτρα. Για να τις παγώνουν μονάδες, απαγορεύουν να αποτεφρώνουν τα ανακυκλώσιμα εντελώς. Αυτά που λέγαμε ότι είναι και η βασική θερμογόνος δύναμη, στο πλαστικό και το χαρτί. Άλλες χώρες κλείνουν μονάδες όπως τη Δανία, τις εντάσσουν τις μονάδες όπως η Γερμανία στο εθνικό σύστημα εμπορίας. Λοιπόν, αυτό που λέει ο Γεράσιμος, κάποια στιγμή αυτές οι μονάδες καύσης, επειδή παράγουν τόσο πολύ διοξείδιο, θα επιβαρυνθούν και με το φόρο του διοξειδίου. Η ρήπανση σε όλες τις χώρες μειώνεται, αλλά δεν εξαφανίζεται. Αυτό να το έχουμε ξεκάθαρο. Άρα, αφού είναι ακριβή, αναποτελεσματική, επικίνδυνη και ξεπερασμένη, γιατί την κάνουμε στην Ελλάδα? Γιατί λέει, αφού απέτυχε το μοντέλο της ανακύκλωσης, γιατί να κάνουμε άλλο? Δεν έχουμε τι να κάνουμε άλλο. Το μοντέλο της ανακύκλωσης, όπως σας είπα και πριν, απέτυχε γιατί η πολιτεία σχεδίασε για να αποτύχει. Δεν θέλω να σας κουράσω περισσότερο γιατί ήδη μιλήσαμε πάρα πολύ. Όποιος θέλει στην κουβέντα να εξηγήσω γιατί κατά τη γνώμη μου, γιατί δουλεύω σε δήμους πάρα πολλά χρόνια και έχω εκτός από το ότι είμαι χημικός μηχανικός, έχω και την εμπειρία του τι σημαίνει να διαχειρίζεται ένας δήμος τα απορρίμματά του και για ποιο λόγο δεν μπορεί να τα διαχειριστεί και να θέλει κατά τρόπο ώστε να έχει σημαντικά αποτελέσματα. Ο Γεράσιμος ήδη εξήγησε ένα πολύ πετυχημένο πολιτικό όμως σχέδιο που δίνει με λαβέρο. Δεν μπορεί να το εξαπλώσει, δεν μπορεί να το φτιάξει όλο το. Να εξυπηρετήσει τους δημότες του με αυτό. Μπορεί να δείξει έναν δρόμο. Να πει ότι κοιτάξτε να δείτε, το κάναμε, μπορούμε να το κάνουμε, να το γίνεται. Είναι πολύτιμη αυτή η εμπειρία που έχει ο Γεράσιμος. Γιατί δεν γίνεται, γιατί η πολιτεία δεν το αφήνει. Και να πω ένα παράδειγμα μόνο για να κλείσω. Όταν θες να κάνεις ανακύκλωση και μάλιστα να υπηρετήσεις και την αρχή της εγκύτητας, δεν φτιάχνεις 56 μονάδες τεράστιες πανάκριβες να χωρίζουν τα σκουπίδια από σκουπίδια και να αφήνουν να τα πηγαίνουν για κάψιμο. Δεν το φτιάχνεις, ούτε 6 μονάδες καύσης. Ξεκινάς και φτιάχνεις εργοστάσια ανακύκλωση στη χώρα. Πού θα πάμε το πλαστικό? Γιατί να το πάμε στην Τουρκία, γιατί να το πάμε στην Ινδονησία και στο Βιετνάμ? Γιατί? Πού θα πάμε το χαρτί? Το πουλάμε σε όλη την Ευρώπη. Πού θα πάμε το γυαλί? Γιατί δεν φτιάχνουμε εργοστάσια ανακύκλωση στη χώρα? Έτσι ξεκινάς. Αν θέλει να ενισχύσει την ανακύκλωση, ξεκινάς φτιάχνοντας εργοστάσια ανακύκλωση. Όχι μονάδες να χωρίζουν την εξαρτάται σε τα σκουπίδια. Επίσης, η ανακύκλωση δεν είναι πανάκια. Δεν είναι η καλύτερη μέθοδος. Και δεν είναι η καλύτερη μέθοδος γιατί παράγουμε τόσο πολλά απόβλητα που ορισμένα από αυτά και δεν ανακυκλώνονται όπως κάποια είδη των αλλά και δεν προλαβαίνουν να ανακυκλώσουν. Τα απόβλητα μας είναι πάρα πολλά. Ποια είναι η βασική μέθοδος που λέει η Ευρωπαϊκή Ένωση? Είναι η πρόληψη. Οι Δήμοι δεν μπορούν να κάνουν πρόληψη. Η πρόληψη κάνει η πολιτεία.
Η πολιτεία μπορεί να κάνει πολύ εύκολα πρόληψη. Στο κομμάτι της. Θυμάστε με τα καλαμάκια την ιστορία, γιατί έχει τέλει σε αστεία. Είναι πάρα πολύ απλό. Βγάζει νομοθεσία που λέει ότι παιδιά απαγορεύονται πολλαπλές συσκευασίες. Παιδιά στα σούπερ μάρκετ διαθέτουμε προϊόντα χύμα. Με επανεγεμιζόμενες συσκευασίες, όπως είχαν τα ATM γάλατα, θυμάστε που κατέβαινε το μπουκάλι και το έπαιρνε. Λοιπόν, βγάζει τέτοιες νομοθεσίες που κάνει πρόληψη, γιατί ποιο είναι το βασικό κομμάτι που δεν ανακυκλώνεται εύκολα, δεν είναι τα οργανικά μας απόβλητα. Αυτά, άμα τα χωρίσουμε, θα κάνουμε ένα πολύ αθώο και ωραίο προϊόν, χωσί και ίσχυουν απελεύσει. Τι δεν μπορούμε να διαχειριστούμε καλά, δεν μπορούμε να διαχειριστούμε καλά τις συσκευασίες. Τα πλαστικά, τα χαρτιά, τα γυαλιά, αυτά είναι τα δύσκολα. Αυτά λοιπόν προσπαθείς και τα περιορίζεις και τα περιορίζεις με νόμους. Δεν τα περιορίζεις απλώς επικαλούμενος, ας πούμε, μας έφερε στο κεφάλι αυτή η κατάρρευση να κάνει. Κάνεις νόμους και κανόνες και εκεί ο κόσμος καλείται να ανταποκριθεί σε ένα σχέδιο. Σήμερα ο κόσμος καλείται να ανακυκλώσει και εγώ σας λέω ότι άμα ρωτήσουμε 100 πολίτες έξω που πάνε τα υλικά της ανακύκλωσης, οι περισσότεροι θα σου πούνε ότι τα πετάνε στα σκουπίδια. Αυτό θα σου πούνε. Αυτή είναι η αίσθηση. Όταν λοιπόν λέμε ότι απέτυχε η ανακύκλωση, αλλά η ανακύκλωση απέτυχε επειδή δεν θέλαμε να πετύχει. Όχι γιατί δεν γίνεται να πετύχει. Αυτά από μένα. Σας ευχαριστώ πολύ. Προτείνω, αν συμφωνείτε, όποιοι έχουν κάποιες ερωτήσεις, να γίνουν οι ερωτήσεις και σε ποιον απευθύνεστε, αν θέλετε να κρατήσετε και μία σημείωση, και να δοθούν οι απαντήσεις όλες μαζί. Αν συμφωνείτε. Να κάνουμε μια επανέμβαση. Κύριε Γερμανίδης. Λοιπόν, γεια σας. Ήταν πάρα πολύ που η συζήτηση με την Τώρα ήταν πάρα πολύ ενδιαφέρουσα. Εγώ έχω μάθει πάρα πολλά πράγματα πρόσθεση σε αυτά που ήδη ήξερα σε σχέση με τα τεχνικά χαρακτηριστικά. Εγώ θα σας μιλήσω από την άποψη του δικαίου. Γιατί έχει μια ιδιαίτερη σημασία. Και θα σας μιλήσω από την άποψη του δικαίου σε δύο επίπεδα. Το πρώτο επίπεδο είναι πώς γίνεται η διαχείριση των αποβλήτων σύμφωνα με την ενωσιακή νομοθεσία και επέκταση για την εθνική. Και το δεύτερο είναι μερικές παρατηρήσεις στην στρατηγική μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων. Ξεκινάω από το πρώτο. Πρέπει να έχουμε κατά νου ότι η νομοθεσία σε σχέση με τα απόβλητα, η ευρωπαϊκή νομοθεσία, θεωρείται από τους πιο δύσκολους και δυσεπίλητους τομείς του δικαίου του περιβάλλοντος, διότι απαρτίζεται από έννοιες οι οποίες είναι έννοιες που δεν μπορούν να αποκτήσουν ένα συγκεκριμένο περιεχόμενο. Θα σας πω ένα παράδειγμα. Λέμε ότι απόβλητο είναι ότι είναι να πάει να απολυθεί ή είναι υποχρεωμένος αυτός να το απορρίψει. Αυτό είναι μια πολύ γενική κατηγορία που δεν βοηθάει τελικά την διαχείριση των αποβλήτων, να ορίσουν δηλαδή ποιο είναι απόβλητο. Θέλω να πω ευθύς εξ αρχής πως η νομοθεσία επιτρέπει την καύση. Αυτό είναι το ζήτημα το οποίο θα πρέπει να μας απασχολήσει. Δεν είναι παράνομη η καύση. Αυτό προκύπτει από το εξής. Υπάρχει το περίφημο άρθρο 4, θα πρέπει να σας το διαβάσω, που είναι η ιεράρχηση της διαχείρισης των αποβλήτων. Είναι πάρα πολύ σημαντικό το άρθρο 4. Είναι πολύ σημαντικό διότι σύμφωνα με την ομολογία του Δικαστηρίου της Ευρωπαϊκής Ένωσης, η ιεράρχηση της διαχείρισης των αποβλήτων είναι νομικά δεσμευτική. Θα σας εξηγήσω στη συνέχεια τι σημαίνει αυτό. Σύμφωνα λοιπόν με το άρθρο 4, θα πρέπει να υπάρχει μια ιεράρχηση της διαχείρισης των αποβλήτων, που το πρώτο στάδιο είναι η πρόληψη. Το δεύτερο στάδιο είναι η προετοιμασία για επαναχρησιμοποίηση. Το τρίτο στάδιο είναι η ανακύκλωση. Το τέταρτο στάδιο είναι άλλο είδους ανάκτηση, όπως είναι η ανάκτηση της ενέργειας για την οποία κάνουμε λόγο τώρα. Και το τελευταίο είναι η διάθεση, δηλαδή η υγειονομική ταφή. Τι σημαίνει νομικά δεσμευτική ιεράρχηση της διαχείρισης των αποβλήτων? Σημαίνει, σύμφωνα πάντα με την ομολογία του δικαστηρίου, σημαίνει ότι το κάθε στάδιο θα πρέπει να ολοκληρώνεται
όσο γίνεται περισσότερο για να πάμε στο δεύτερο στάδιο. Δηλαδή, το πρώτο στάδιο είναι η πρόληψη. Είναι υποχρεωμένα τα κράτη-μέλη να έχουν σχέδια πρόληψης της παραγωγής των αποβλήτων. Όλα τα κράτη-μέλη έχουν, άλλα τα έχουν με πολύ σοβαρά σχέδια και άλλα με λιγότερο σοβαρά σχέδια, όπως είναι το δικό μας εθνικό σχέδιο για την πρόληψη των αποβλήτων, που είναι ένα ευχολόγιο χωρίς να έχει συγκεκριμένους στόχους. Όταν λοιπόν είναι υποχρεωμένο ένα κράτος να κάνει την πρόληψη, να έχει την πολιτική πρόληψη, θα πρέπει λοιπόν, επαναλαμβάνω, να έχει εξαρτήσει όλα τα μέτρα και ό,τι απομένει μετά να πάμε στο δεύτερο στάδιο, που είναι το στάδιο της προετοιμασίας για επαναχρησιμοποίηση. Πάλι λοιπόν θα πρέπει να έχει τέτοια μέτρα το κάθε εθνικό κράτος, όπου να εξαρτεί όσο γίνεται περισσότερο το στάδιο αυτό της προετοιμασίας για επαναχρησιμοποίηση. Μετά πάμε στο στάδιο της ανακύκλωσης, που είναι ένα πολύ σημαντικό στάδιο, παρά το γεγονός ότι έχει πάρα πολλά προβλήματα. Έχει πολλά προβλήματα, ωστόσο είναι ένα σημαντικό κομμάτι της διαχείρισης των αποβλήτων. Και το τέταρτο είναι η καύση στην ουσία, για να ακολουθήσει στο τέλος η υγειονομική ταφή. Αυτή λοιπόν η διαχείριση των αποβλήτων, εάν γίνει σύμφωνα με την νομοθεσία και την ομολογία του Δικαστηρίου της Ευρωπαϊκής Ένωσης, τίθενται σημαντικοί περιοριστικοί παράγοντες στην διαχείριση των αποβλήτων εις βάρος της προστασίας της υγείας και του περιβάλλοντος. Στο βαθμό λοιπόν που κράτη-μέλη όπως είναι η Γερμανία, η Γαλλία, το Βέλγιο έχουν μια σοβαρή προσέγγιση του ζητήματος, βλέπουμε ότι εκεί η διαχείριση των αποβλήτων γίνεται με έναν τέτοιο τρόπο που έχουμε υψηλά ποσοστά ανακύκλωσης, έχουμε χαμηλό βαθμό υγειονομικής ταφής και το καθεξής. Αυτό είναι το πρώτο σημαντικό. Το δεύτερο έχει ιδιαίτερη σημασία, αφορά τα λεγόμενα, πώς το ονομάζουν αυτοί οι δευτερογενή, τώρα πώς τα λένε, τα παλιά SRF. Τα δευτερογενή, τα απορριμματογενή. Εδώ είναι ένας κρίσιμος κρίκος, από τον οποίο εξαρτάται κατά πόσο αυτό το οποίο προβλέπεται στη στρατηγική μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων είναι νομικά ορθό ή όχι. Το άρθρο 6 μιλάει για τον αποχαρακτηρισμό των αποβλήτων. Τι λέει λοιπόν το άρθρο 6? Λέει ότι τα κράτη-μέλη λαμβάνουν κατάλληλα μέτρα για να εξασφαλίσουν ότι απόβλητα που έχουν υποβληθεί σε ανακύκλωση ή άλλη εργασία ανάκτησης, όπως τα συγκεκριμένα, θεωρείται ότι έχουν πάψει να αποτελούν απόβλητα εάν συμμορφώνονται με τους απόλυτους όρους. Να έχουν πάψει να θεωρούνται απόβλητα, που σημαίνει ότι θα μπορούν ύστερα να μπουν στην αγορά, δηλαδή αυτά τα οποία παράγονται ως απορριμματογενή να μπουν στην αγορά. Οι προϋποθέσεις είναι 4. Η πρώτη είναι η ουσία ή το αντικείμενο που θα προορίζεται να χρησιμοποιηθεί για συγκεκριμένους σκοπούς. Εδώ πράγματι υπάρχει ο συγκεκριμένος σκοπός, είναι για την παραγωγή ενέργειας ή για την εξασφάλιση ενεργοβόρων βιομηχανιών που θα χρησιμοποιήσουν αυτά τα καύσιμα για την παραγωγή ενέργειας, κυρίως για τις μεταβιομηχανίες. Δεύτερον, υπάρχει αγορά ή ζήτηση για τη συγκεκριμένη ουσία αντικείμενο. Αυτό είναι εξαιρετικά σημαντικό, διότι δεν μπορεί να προβαίνει σε ανακύκλωση ή σε ανάκτηση χωρίς εκ των προτέρων να έχει εξασφαλίσει ότι πράγματι υπάρχει αγορά ή ζήτηση. Διότι αν δεν έχει εξασφαλίσει, τότε είναι πολύ πιθανό τα προϊόντα της ανακύκλωσης ή της ανάκτησης να οδηγηθούν τελικά στην υγειονομική ταφή. Το τρίτο είναι η ουσία ή το αντικείμενο να πληρεί τεχνικές απαιτήσεις για τους συγκεκριμένους σκοπούς. Αυτό είναι ένα τεχνικό ζήτημα. Το τέταρτο, που είναι πάρα πολύ εξαιρετικά σημαντικό, είναι η χρήση της ουσίας ή του αντικειμένου δεν πρόκειται να έχει δυσμενή αντίκτυπο στο περιβάλλον και την ανθρώπινη υγεία. Αναφέρθηκε πριν ότι υπάρχουν προβλήματα σε ό,τι αφορά τις εκπομπές αερίων κτλ. Πράγματι, σύμφωνα με την νομοθεσία της Ευρωπαϊκής Ένωσης και με την πρακτική που ακολουθείται, υπάρχουν κριτήρια βάσει των οποίων ορίζονται συγκεκριμένα αντικείμενα ή ουσίες οι οποίες είναι προς ανακύκλωση ή προς ανάκτηση, να υπάρχουν αυτά τα συγκεκριμένα κριτήρια. Η Ευρωπαϊκή Επιτροπή ήδη έχει εκδώσει κριτήρια για 7-8 περιπτώσεις. Τα εθνικά κράτη για άλλες περιπτώσεις, μεταξύ των οποίων η Γαλλία, παραδείγματος χάρη, έχει και για τα δευτερογενή καύσιμα κριτήρια. Αν δεν υπάρχουν αυτά τα κριτήρια, δεν μπορεί να υλοποιηθεί η νομικά δεσμευτική αρχή του άρθρου 6 της οδηγίας για τα απόβλητα της οδηγίας 2008-98. Νομίζω λοιπόν ότι εκεί θα πρέπει να δώσουμε ιδιαίτερο βάρος αν θέλουμε να είμαστε
να πετύχουμε το στόχο μας, ο στόχος μας δεν μπορεί να είναι άλλος παρά την άκρηση στην πράξη με νομικούς όρους, της καύσης. Τώρα πάω στο δεύτερο θέμα. Διάβασα προχτές την στατική μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων. Πρέπει να σας πω ότι είναι από τις χειρότερες που έχω διαβάσει. Εγώ λόγω του επαγγελματός μου έχω διαβάσει εκατοντάδες. Είναι από τις χειρότερες. Είναι γενικές, γενικού περιεχομένου, δεν αναφέρουν τίποτα συγκεκριμένο σε ό,τι αφορά τους στόχους και κυρίως δεν απαντούν στο κρίσιμο ερώτημα που είναι το εξής. Λέει η άποψη για την καύση λέει ότι θα έχουμε την καύση έτσι ώστε να δημιουργούμε ενέργεια η οποία ενέργεια προερχόμενη από τα δευτερογενή καύσιμα τι θα κάνουν, θα αντικαταστήσουν τα ορυκτά καύσιμα. Για να γίνει όμως κάτι τέτοιο, θα πρέπει να υπάρχει στη στρατηγική μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων η σύγκριση των εκπομπών αερίων του θερμοκηπίου από την καύση και η σύγκριση αυτή θα γίνεται με τις εκπομπές αερίων του θερμοκηπίου από τα ορυκτά καύσιμα. Αυτό το πράγμα δεν γίνεται και δεν γίνεται επίτηδες, διότι εάν προχωρήσει σε αυτή τη σύγκριση με βάση την ομοθεσία και την ομολογία που υπάρχει, είναι αδύνατο να πάμε σε ένα θετικό ισοζύγιο υπέρ των δευτερογενών καυσίμων. Γι' αυτό ακριβώς το πράγμα αποσιωπάται πλήρως στη στρατηγική μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων, όπως επίσης δεν αναφέρεται τίποτε για τις πιθανές προσβολές στην υγεία του ανθρώπου ή στο περιβάλλον, γιατί τα στοιχεία που αφορούν την υγεία του ανθρώπου, το περιβάλλον, το έδαφος, τα νερά που συνδέονται άμεσα με αυτές τις δραστηριότητες, δεν υπάρχει τίποτα από αυτό, δεν υπάρχει καμιά ανάλυση παρά μόνο οι γενικές αναφορές. Επομένως, νομίζω πως μας δίνεται η δυνατότητα με βάση το νομικό πλαίσιο που υπάρχει παρά το γεγονός ότι εξ πρινσίπιο ισχύει αυτό ότι επιτρέπεται η καύση. Νομίζω ότι αν εφαρμοστεί σωστά η νομοθεσία και με βάση την πολύ προχωρημένη νομολογία του Δικαστηρίου της Ευρωπαϊκής Ένωσης, νομίζω ότι μπορούμε να αποτρέψουμε αυτό που το είπαν και οι προηγούμενοι και συμφωνώ πολύ, πρόκειται για ένα περιβαλλοντικό αλλά και οικονομικό έγκλημα. Ευχαριστώ. Φίλοι, νομίζω ότι με βάση τα οποία ακούσαμε και τους εκλεκτούς συναδέλφους εδώ, πρέπει να κάνουμε κάποια συμπεράσματα κατά την άποψή μου. Υπόθηκε από την τελευταία ομιλήτρια ότι πρόκειται περί μιας ξεπερασμένης μεθόδου, η οποία είναι εύκολο για το ερώτημα τότε γιατί έρχεται. Η ταπεινή μου άποψη πρόκειται για μια πείσμα. Είναι μία πείσμα σαν και τις άλλες που έχουν γίνει. Και νομίζω, Θωμά, ότι θα είναι η τρίτη αφορμή για να παρέμβει στον τομέα διαχείρισης των απορριμμάτων οι Ευρωπαίοι εισαγγελέες. Η μία ήταν τα σπιτάκια, η δεύτερη είναι η διαχείριση του ΕΣΜΕ και η τρίτη θα είναι αυτή η πείσμα. Και ο νέος των αγωγείων, κατά την άποψή του, μοιάζει σαν τα καράβια που οι Έλληνες εφοπλιστές μετά από 20, 25, 30 χρόνια θα πηγαίνουν στην Αφρική και δεν τα φέρνουν. Και βεβαίως, εδώ είναι το εξής επιχείρημα. Τι να κάνουμε, ρε παιδιά, πολλά σκουπίδια έχουμε, ας τα κάψουμε, να βράσουμε νεράκι, να γίνει ατμός, να παράξουμε ηλεκτρική ενέργεια. Εδώ, η ΣΠΕ και γενικότερα διακατέχεται από μια επιστημονική ανθικότητα. Ξέρετε, στην επιστήμη είπαμε ότι ιδιαίτερα όσοι είμαστε στις επιστήμες αυτές, δεν πρέπει να πουλάς την ψυχή σου στο διάβολο. Πρέπει να καταθέτεις την επιστημονική ηθική, να λες αλήθειες, που δεν αλλάζουν. Εδώ αποκρύβει αυτά τα γεγονότα. Δηλαδή, αυτή η παλιά μέθοδος που στηρίζεται και στην κινούμενη εσχάρα, που θέλει επιπλέον ενέργεια για να κάνει, που ρίχνει πέφρα κάτω, που ρίχνει πολλά πράγματα όπως υπόθηκε. Να ξέρετε το εξής πράγμα. Να σας δώσω ένα παράδειγμα. Παίρνουμε το Μελισσανίδη, που εμείς στο Δήμο μας τον έχουμε
εκεί και το παλεύουν. Και δυστυχώς μερικές φορές απελπιστικά μόνο. Αν γίνει ένα εργοστάσιο καύσης, οι αέριοι ρήποι θα είναι πολλαπλάσιοι και άλλης ποσότητας από τα στρατινόλαδα που επεξεργάζονται με Μελισσανίδης. Θα έχουμε διοξίνες, διότι γνωρίζουν οι συνάδελφοι ότι από το πλαστικό, ιδιαίτερα όσοι έχουν μεγάλη περιεκτικότητα χλωρίου, βγάζουμε διοξίνες, βγάζουμε φουράνια. Και μια άλλη αλήθεια η οποία αποκρύβεται είναι ότι τα εργοστάσια αυτά βγάζουν περισσότερη τέφρα και αέριους ρήπους μικρο-TPM, μικροσωματίδια, τα οποία βγάζουν λιγότερο, είναι περισσότερα μάλλον από αυτά που έβγαζαν τα εργοστάσια που έκαναν λιγνίτη για την παραγωγή ηλεκτρικής ενέργειας. Προσέξτε η πείσμα εδώ που είναι. Έρχεται η κυβέρνηση και λέει: ξέρετε κάτι, εγώ βγάζω τη σημαία και προχωράω στην καθαρή ενέργεια και βγάζω το λιγνίτη από μέσα. Ναι, ναι. Έρχεται τώρα και προτείνει εργοστάσια που τα προϊόντα τα οποία απελευθερώνουν τα προϊόντα καύσης είναι πολύ πιο υπογόνα από το λιγνίτη. Και πολύ πιο ακριβά. Να η αντίφαση εδώ. Η επιστημονική αλήθεια η οποία αποκρύβεται και η επιστημονική αληθικότητα, που βέβαια υποτάσσεται σε μια πολιτική. Επομένως, ιδιαίτερα για την περιοχή τη δική μας, έφερα το παράδειγμα αυτό των αερίων. Και βέβαια, κάτι άλλο το οποίο αποκρύβεται και υπόθηκε ότι θα την πατήσουμε σαν τη Σουηδία, ίσως να εισάγουμε ότι τα σύμμικτα εδώ έχουν μεγαλύτερη υγρασία από ό,τι έχουν εξαιτίας και των κλιματολογικών συνθηκών από ό,τι έχουν απ' έξω. Άρα η βιομάζα η οποία θα παραχθεί θα είναι σαφώς μικρότερη από την βιομάζα, την ξηρή, δηλαδή την ξύρανση που θα υπάρχει από τα άλλα εργοστάσια. Ένας άλλος παράγοντας είναι το εξής. Αν κάνουμε ένα υποθετικό σενάριο ότι ένα τέτοιο εργοστάσιο φτιάχνεται στο σχιστό, οι άνεμοι στην περιοχή είναι κυρίως νοτιοδυτικοί. Άρα ερχόμαστε από την Κούλουρη, όπως λένε οι πιλότες. Έτσι, αντιλαμβάνεστε τι θα έρχεται εδώ πέρα. Ότι φυσάνε έτσι οι άνεμοι, να κάνουμε μια ιστορική παρένθεση. Ήταν καλός μεθεωρολόγος ο Θεμιστοκλής, το ήξερε και περίμενε να φυσήξουν για να γίνει ναυμαχία. Αυτό είναι και ιστορικά εξεφερειμένο. Άρα θα μας έρχεται όλο εδώ. Επομένως, νομίζω ότι ένα σοβαρό σημείο που πρέπει να αποκαλύψουμε ότι πρόκειται πολιτικά και θέλω να μιλήσω ευθέως για άλλη μια πείσμα της σημερινής κυβέρνησης. Έρχεται μια παλιά τεχνολογία, κοστοβόρα, και κάτι άλλο το οποίο αποκρύβεται. Για να λειτουργήσει αυτή θέλει και άλλη ενέργεια απ' έξω. Που αυτό δεν λέγεται. Δηλαδή, προσέξτε. Λέω, έχω ένα εργοστάσιο να χαράξω ενέργεια, αλλά για να κινηθεί πρέπει να δώσω και άλλη ενέργεια απ' έξω. Δεν παίρνει κανείς τον κόπο να δει τον συντελεστή αυτό. Και βεβαίως υπόθηκε και συμφωνώ απολύτως ότι στην Ευρώπη αυτή τη στιγμή εγκαταλείπτεται αυτή. Δεν υπάρχει τέτοιο, απλώς γίνονται άλλες έρευνες που νομίζω δεν είναι τις παρούσες να τα πούμε. Σε ευχαριστώ. Ερώτηση εγώ. Ο κύριος Λιβεράτος ή ο κύριος Μπιζάς, μπορείτε να μας πείτε για το οριστικό σχέδιο ανακύκλωσης το οποίο οφείλουν να έχουν οι Δήμοι, αν το πραγματοποιούν καταρχήν, αν το παρακολουθούν, αν υλοποιείται? Ξέρετε τι συμβαίνει με αυτό? Δεν έχει έρθει ακόμα. Δεν έχει έρθει ακόμα. Ναι, γιατί είναι και η εποχή της λογοδοσίας. Για παράδειγμα, στην οποία γίνεται τη λογοδοσία. Ναι. Δεν είναι μετά τον Οκτώβριο. Μήπως εννοείται τα τοπικά σχέδια? Τα τοπικά, ναι, ναι. εννοείται. Τα οποία είναι νόμος εδώ και από το 2015. Όμως είναι απλώς κάποια ευχολόγια εκεί. Φυσικά και δεν γίνονται όπου γίνονται. Εδώ δεν έχουμε. Να σας πω το πιο τρανταχτό για την Αττική. Έχουμε τον περιφερειακό σχεδιασμό του 16. Έχει λήξει ο περιφερειακός σχεδιασμός για διάρκεια 5 χρόνια. Έχει λήξει 5 χρόνια τώρα. Ήρθε μετά το 16, το 16 ήταν Ιδού. Ήρθε ο επόμενος, ο Παπούλης, τον πλώσισε 5 χρόνια στη θητεία του, όλοι δεν έγινε τίποτα. Τώρα έχει παρδελιάσει, είναι 1,5 χρόνο. 2 και δεν έχει γίνει τίποτα. Δεν έχει γίνει τίποτα.
7 χρόνια είμαστε Ακόμα χωρίς δεν έχουμε, πεσβάλα. δηλαδή τα τοπικά σχέδια δεν είναι από κάτω. Πρώτα είναι το Ποιος εθνικό. το μικρόφωνο, Ναι, ναι. συχνά στο μικρόφωνο. Πρώτα είναι ο εθνικό σχεδιασμό που βάζει του εθνικού στόχου, μετά είναι ο περιφερειακό που λέει τι θα γίνει σε κάθε περιφέρεια και μετά ακολουθεί τα τοπικά σχέδια των Δήμων. Τώρα εδώ έχουμε πάει ανάποδα. Φτιάχνουν τοπικά σχέδια οι Δήμοι που είναι στον αέρα. Λένε όλοι ότι θα κάνουμε κομποστοποίηση. Πού θα την κάνουμε την κομποστοποίηση? Θα κάνουμε καλά, εντάξει, πείτε ότι η κομποστοποίηση ειδικά μπορεί να κάνει στην φυλή. Θα κάνουμε ανακύκλωση, θα κάνουμε, αλλά αυτά είναι στον αέρα εντελώ. Τα φτιάχνουν οι Δήμοι, είναι υποχρεωμένοι να τα φτιάξουν, υποχρεωμένοι του στόχου που θα βάλουμε μέσα να είναι ο στόχο που λέει ο εθνικό σχεδιασμό, γιατί ο περιφερειακό δεν υπάρχει. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι θα το πιάσουμε κιόλα. Να ρωτήσω κάτι. Ο εθνικός σχεδιασμός με τις ΒΕ που κατέβηκε τώρα συμβαδίζει. Δηλαδή έχει κατατεθεί μια ΣΒΕ, η ΣΒΕ είναι το περιβαλλοντικό κομμάτι. Ο εθνικός σχεδιασμός είναι η στρατηγική. Λοιπόν, στρατηγική για την κάψη. Ήταν αυτό που δεν θα γίνει, υπάρχει. Υπάρχει. Δεν υπήρχε στο Πάρε το μικρόφωνο, Θωμά, γιατί δεν ακούγεσαι. Έχεις μάθει μόνο από την Τούμπα να μιλάς. Λοιπόν, οι στόχοι που υλοποιεί η πατήσια είναι οι στόχοι του εθνικού σχεδιασμού. Ποσοτική στόχη. Η καύση στον προηγούμενο, το ΣΥΡΙΖΑ, το εθνικό σχεδιασμό, δεν ήταν προτιμητέα επιλογή. Έλεγε ότι δεν συνίσταται ως κυβέρνηση στην πρακτική. Τότε μπήκε όμως το 2020 με αυτή την υποσημείωση που μας λέω. Με τους στόχους ότι δεν μπορεί να επιτευχθούν οι στόχοι χωρίς ενεργειακή εξοπλίση. Το 2020. Το 2020. Έχει τροποποιήσει το 23. Μάλιστα. Προβλέπει την κάψη. Εγώ θέλω να σας πω κάτι το οποίο έκατσε και έκανα μια πλήρη ανάλυση του τι μας κοστίζει η διαχείριση των απορριμμάτων στο ΔΕΗ. Ανατόλου. Λοιπόν, στοιχεία τώρα του 23. Για 270 ευρώ το τώρα, αυτή τη στιγμή. Συγκρίνεται αυτό τώρα με τα νούμερα που υπόθηκαν, 500, 700 κτλ. Για να καταλάβετε πού πάει. Πράγματι, και εγώ συμφωνώ, πρόκειται για μπίσνα. Αυτό που είπε ξεκάθαρα πολύ σωστά η Δέσποινα, ότι μετά το νερό, μετά το ρεύμα της απόκρισης για το νερό, τώρα είναι και τα σκουπίδια τα οποία προσφέρονται και αυτά. Έτσι, λόγω του αναγκαστικού της διαχείρισης και λόγω των πιέσεων και επίσης η μη σωστή διαχείριση τόσα χρόνια τώρα και η αναβολή διαρκώς της όποιας λύσης για το μέλλον, όποια σοβαρή λύση για το μέλλον, δυσχεραίνει όλο και περισσότερο τα πράγματα. Δηλαδή, το πρόβλημα οξύνεται όλο και περισσότερο. Για να συμπληρώσω το κεράσιμο, να πω μια κουβέντα. Ποιοι είναι εκείνοι οι μεγάλοι οικονομικοί όμιλοι που ασχολούνται με τη διαχείριση των απορριμμάτων? Οι μεγαλύτεροι της αγοράς. Τι ενδιαφέρον μπορεί να έχουν αυτοί οι μεγαλύτεροι οικονομικοί όμιλοι της αγοράς με τα σκουπίδια? Είναι για 4 λόγους. Υψηλή κερδοφορία, εξασφαλισμένα έσοδα, εξασφαλισμένη χρηματοδότηση. Τσάμπα προτείνει. Κανένα επιχειρηματικό ρίσκο. Δεν επενδύουν σε μια δραστηριότητα που παίρνουν επιχειρηματικό ρίσκο. Είναι εξασφαλισμένη η κερδοφορία. Και τώρα στην κάψη από 4 διαφορετικές πηγές. Δεν είναι μόνο τη διαχείριση των απορριμμάτων. Είναι και αυτά που σας είπα από εμάς, ανάπτυξη ενέργειας, γιατί αντιμετωπίζεται η ανάπτυξη ενέργειας ως ΑΠΕ. Και αυτή χρηματοδοτείται κάθε χρηματοδότη από τον κρατικό προϋπολογισμό, από τον βιώσιμο πάλι εμείς η χρηματοδότηση αυτή. Κοιτάξτε λοιπόν την επιλογή που κάνουν μεγάλη. Ποιοι είναι οι πιο μεγάλοι στην Ελλάδα? Μυτιληναίος, Περιστέρης, Πέρνα. Αυτοί είναι αυτοί. Με αυτούς συμφωνήσαμε να φτιάσουν τις μονάδες. Και είναι σε αυτοί οι μεγάλες κατασκευαστικές εταιρείες με αυτό το μέγεθος, με αυτό το χαρτοφυλάκιο. Τι μπερδεύονται με τα σκουπίδια? Μπερδεύονται για τους λόγους που σας είπα. Κανένα επιχειρηματικό ρίσκο, υψηλή κερδοφορία, εξασφαλισμένη χρηματοδότηση, εξασφαλισμένο έσοδο. Και γι' αυτό είναι επίσημο. Και ένα ερώτημα, νομίζω ότι ο καθένας, εγώ δεν θα το απαντήσω, αλλά ο καθένας μπορεί να το σκεφτεί και να το απαντήσει μόνο. Το 6 είναι τυχερό. Οι 6 μονάδες. Οι 6 μονάδες. Γιατί καθυστερήσαμε που δεν έχουμε θέστα? Γιατί 5 χρόνια τζαουτζάρονται μεταξύ τους, συγκρούν, πώς θα τα μοιράσουμε. Και σε αυτή τη μοιρασιά
Υπάρχουν σύγκρουση και διαφωνίες, αντιρρήσεις μεταξύ τους και φαίνονται μερικές. Μερικές φαίνονται τώρα. Και 6 χρόνια τζαμ και πώς θα τα μοιράσουν. Και τώρα τα μοιράσουν. Γι' αυτό η κυβέρνηση δεν μας φώναξε τους αυτοδιοικητικούς. Δηλαδή να συλλογιστούμε τι θα κάνουμε, ρε. Αυτό το πρόβλημα δεν θα συναντηθεί. Λέει οι μελετητές, συνάδελφοί σας λένε, μας υποχρεώνει η Ευρωπαϊκή Ένωση να προηγηθεί η διαβούλευση με την αγορά προκειμένου να προσανατολιστούμε. Μα δεν το απαγορεύει σε καμιά περίπτωση να συζητήσει το σκοπό του λόγου μας με τους αυτοδιοικητικούς, με την αυτοδιοίκηση, με όλους τους υπόλοιπους. Δεν το απαγορεύει. Δεν μίλησε καθόλου με αυτούς όλους τους εμπλεκόμενους την αυτοδιοίκηση. Μίλησε όμως με την αγορά. Και τον ρωτά στον μελετητή. Γιατί το προβλέπει η Ευρωπαϊκή Ένωση. Τα κλείσαν τη συμφωνία και αφού την κλείσανε, μας φωνάξαν εμάς τους αυτοδιοικητικούς σε μια συνεδρίαση. Ήρθε ο Υπουργός και ο Γενικός Γραμματέας και μας ανακοίνωσε τις συγκεκριμένες αποφάσεις. Λες και η αυτοδιοίκηση, όλοι οι εμπλεκόμενοι, είμαστε ένα ουδέτερο ακροατήριο. Ένα ακροατήριο που σας απλά σας ενημερώσαμε από μια θετική υποχρέωση που είναι μια απλή διεκπαιρέωση. Η συμφωνία έχει γίνει τους από πίσω. Τέτοια διάσταση έχει το πρόβλημα που το ονομάσαμε business, το είπαμε business, όλοι εδώ οι συλλογικές. Αυτά τα πολύ ρομαντικά για αισιόδοξα πράγματα. Όχι, δεν μίλησες εσύ. Αμέσως αυτό και ρατσένει έχει πρόβλημα, δεν τα μιλάτε συνέχεια. Πρόεδρο εδώ. Μπερδεύτηκε πάλι. Πού ότι πήρες και τον λόγο. Ρωτήσω να δώσω. Τιμωρία. Ήταν 4 μονάδες. Και η Μαργαρίτα θα είναι. Και ο κύριος εδώ πίσω. Ναι, σε ποιους. Σε όλους. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ και τους τρεις σας, την κυρία Ζαρούα και όλους όσους μιλήσαν εξαιρετικά κατατοπιστικοί και μας κάνετε πιο έτοιμους για αυτή τη νέα μάχη που πρέπει να δοθεί. Μία ερώτηση αναφέρεται σε εσάς. Είπατε επένδυση 5,5 δις. Κάτι τέτοιο, δεν είπατε. Επειδή το φαντάζομαι σε εξωφραστικό ποσό και είναι, σε τι μήκος χρόνου και ποιες είναι οι πηγές χρηματοδότησης, ποιος την κάνει αυτή την επένδυση. Όλα με ΣΔΙΤ. Ναι. Δηλαδή με ιδιωτικά κεφάλαια. Όχι Ευρωπαϊκή. Καλά, μα μπροστάτε μετά, να κάνω την ερώτηση. Και η δεύτερη ερώτηση είναι σε εσάς κύριε Στάνο. Είπατε κάτι που είναι πιστικό να το ακούσουμε. Πόσες και ποιοι τρόποι λειτουργούν καθημερινά από την πολιτεία για να αποτραπεί η πρόοδος της ανακύκλωσης. Ευχαριστώ. Ποιος άλλος έκανε ερώτηση. Νομίζω θα την πω από εδώ την ερώτηση. Αναφέρατε ότι πολλές περιβαλλοντικές οργανώσεις στις ΗΠΑ ζήτησαν να γίνουν αναλύσεις σε πάρα πολλούς παράγοντες. Αυτό είναι πρόσφατο και υπάρχει συγκεκριμένο αποτέλεσμα από κάποιον επίσημο οργανισμό των ΗΠΑ. Και το άλλο νομίζω ότι ήθελα για την ανακύκλωση, γιατί δεν ούτε οι Δήμοι, ούτε το κεντρικό κράτος δεν ασχολούνται καθόλου με τη συστηματική και συνεχή ενημέρωση για αυτό το θέμα. Βέβαια, ξανά έχει τη ερώτηση, αλλά είπα να το πω και άλλη φορά. Κάποια άλλη ερώτηση. Ίσως το να κάνουμε όμως ερωτήσεις. Είναι συμπληρωματική των δηλών που ακούστηκαν τελευταία. Μπορείτε να μας εξηγήσετε σήμερα ποια είναι η διαδικασία που ακολουθούν τα ανακυκλώσιμα από τη στιγμή που τα βάζουμε στον κάδο, είτε στον μπλε είτε όλους αυτούς τους κάδους που χρησιμοποιούν μπαταρίες, φωτοβολταϊκές συσκευές. Ποια είναι σήμερα η κατάσταση. Υπάρχει άλλη ερώτηση. Ωραία. Να ξεκινήσω από το τελευταίο. Η διαδικασία είναι ότι ό,τι μπαίνει στο μπλε κάδο, μετά πηγαίνει σε κάποιο
κέντρο διαλογής ανακύκλωσης υλικών σε Κατερχράη, το οποίο είναι είτε της ελληνικής εταιρείας ανακύκλωσης είτε ιδιωτικό. Και εκεί γίνεται μια ανάκριση κάποιου κλάσματος από το υλικό που καταλήγει εκεί. Δυστυχώς, εκείνο που συμβαίνει στην πράξη είναι ότι περίπου το μισό είναι ακατάλληλο υλικό και το περισσότερο είναι ακατάλληλο γιατί κακώς έπεσε εκεί, γιατί δεν υπάρχει η ενημέρωση που έπρεπε να υπάρχει και οι υποδομές που έπρεπε να υπάρχουν από πλευράς κάδων, ας πούμε, για παράδειγμα. Και με αποτέλεσμα να καταλήγουν τελικά στο χιτά και να χρεώνονται οι Δήμοι. Και το χειρότερο από όλα είναι ότι. Να σας δώσω λίγο τη δική μας εμπειρία. Εμείς, όταν αναλάβαμε την διοίκηση του Δήμου το 2014, διαπιστώσαμε, η πρώτη διαπιστώση ήταν ότι είχαμε 3 φορές περισσότερους πράσινους κάδους από ότι κάδους ανακύκλωσης. Αυτό ήταν λάθος. Δηλαδή, άμα βάλεις κάτω τα ποσοστά και εκτιμήσεις τι χρειάζεσαι κτλ., βλέπεις ότι πρώτα απ' όλα τα ανακυκλώσιμα πιάνουν πολύ περισσότερο όγκο στην πράξη, έτσι, από ότι τα υπόλοιπα, τα οργανικά και τα υπόλοιπα. Επομένως, αυτή η αναλογή ήταν λάθος. Εμείς προσπαθήσαμε με δική μας πρωτοβουλία και αγοράσαμε κάδους ανακυκλώσεις και το φέραμε περίπου να είναι 1/1. Λοιπόν, επίσης κάναμε καμπάνια, έντονη καμπάνια κτλ. Επί μεγάλο χρονικό διάστημα. Κάναμε μετρήσεις, διαπιστώσαμε ότι 70 και 75% των ανακυκλώσεων καταλήγουν στο πλαίσιο του κάτω και μετά πάμε στο πλάι και εμάς μας χρεώνουν φυσικά 50%. Όπως χρεώνουν όλους τους άλλους Δήμους. Γιατί δεν παίρνουν στη διαδικασία να τεκμηριώσουν και να δουν τι κάνει ο καθένας. Γιατί δεν ξέρουμε ότι τα πάνε πολλές φορές τα καίνε. Και έχετε τα κάνει. Και αυτό είναι άλλη ιστορία. Λοιπόν, άρα πραγματικά τα χέρια σου είναι δεμένα. Γιατί μετά εγώ τι θα πω στο δημότιο, ότι. Ανακυκλώνεις, αλλά δεν κερδίζεις. Έτσι, ανακυκλώνεις, κάνεις το σωστό πράγμα. Βέβαια, να πω το εξής, ότι εγώ θεωρώ ότι πάντα πρέπει κανείς να κάνει το καλύτερο που μπορεί, δηλαδή να μην χρησιμοποιήσει σαν επιχείρημα το γεγονός ότι σε ένα συνότερο επίπεδο δεν γίνεται σωστή δουλειά ή γίνεται λάθος δουλειά. Ο καθένας πρέπει να έχει την υπευθυνότητα, θεωρώ. Εγώ, ας πούμε, σαν άτομο, η οικογένειά μου, μετά ο Δήμος μου και ό,τι μπορώ, κάνω. Αλλά δυστυχώς φτάνεις πολύ γρήγορα σε ταβάνι. Δηλαδή, το τι μπορείς να κάνεις, μας έχουν τα χέρια δεμένα σαν Δήμος, με διάφορους τρόπους. Ανέφερε η Δέσποινα, ας πούμε, πρώτα απ' όλα η χρηματοδότηση την οποία έχουμε. Έτσι, στην ουσία πληρώνουμε την ανακύκλωση 3 φορές. Αυτό που είπε, ας πούμε, πραγματικά την πληρώνουμε 3 φορές τελικά και ανακύκλωση δεν έχουμε. Έτσι, δηλαδή, και αυτή χρησιμοποιείται στην ουσία σαν επιχείρημα για να μαζεύονται κάπου χρήματα. Έτσι, και τίποτα. Έχεις πληρώσει κάτι σε αυτό. Λοιπόν, για όσους δεν με ξέρετε, είμαι αντιδήμαρχος στο Κερατσίνι και τα τελευταία 10 χρόνια έχω την ευθύνη διαχείρισης των απορριμμάτων. Θα προσπαθήσω σε μικρογραφία να αναλύσω όλα αυτά που είχαν οι πρώτοι ομιλητές. Τι συμβαίνει δηλαδή σε ένα Δήμο, έτσι σε σχέση με τη διαχείριση των αποβλήτων. Το 2014 αναλάβουμε το Δήμο και είχαμε 2,5% ανακύκλωση. Πώς γινόταν η αποκομιδή, όπως είπε και ο Γεράσιμος, ήταν το 1/10 του Λεκτάρου σε σχέση με τους πράσινους. Αυτό ήταν όσον αφορά τους κάδους και έγινε ένα αυτοκίνητο και μάζευε κλαδιά, μπάζα, λάστιχα, όλα μαζί και τα πηγαίναμε στο κουμαδέρι. Εγώ ως ρομαντικός ξεκίνησα μια μεγάλη προσπάθεια. Έκανα σύμβαση με την εταιρεία για ηλεκτρικές συσκευές, σύμβαση με την εταιρεία για τα λάστιχα που εμείς έβγαζα, άλλο φορτηγού για τα κλαδιά, άλλο για τα μπάζα και έχω σύμβαση με σύστημα αξιοποίησης των αδρανών υλικών. Μεγάλη προσπάθεια που έχει κόστος αυτό, η διαλογή στη δική έχει κόστος και έφτασα το 2024 να έχω 19 με 20% ανακύκλωση. Ειλικρινά σας πιστεύω, είμαι βέβαιος δηλαδή ότι κανένας Δήμος ως γαλακτικό χωριό δεν μπορεί να πάει στο 21-22
για τους λόγους που εξήγησαν οι άνθρωποι. Γιατί για να κάνεις ανακύκλωση στην πηγή, πρώτα δημιουργείς χώρους υποδοχής και μετά κάνεις ανακύκλωση στην πηγή. Αν δεν έχεις που να το πας, μας κάνανε κάδους που λέει ξύλο και πώς το λένε και ρούχα και τα πού θα τα πας. Αυτό είναι το ένα. Για όσον αφορά τι μπορούν να κάνουν οι Δήμοι και πού μπορούν να φτάσουν. Το δεύτερο είναι σε σχέση με το γενικότερο σχεδιασμό για την ανακύκλωση. Το 2018 πήγαμε στη Φυλή 1.420.000 τόνους. Σωστά τα λέω τώρα. Λοιπόν, από το 2019 και μετά, το περιβόητο σύνθημα του Πακούλη για την ανακύκλωση ξοδεύτηκαν πάνω από 250 εκατομμύρια. Μόνο η προγραμματική σύμβαση του έθνου τα 250 εκατομμύρια. Συν τα λεφτά που χαλάσαν για να προμοτάρουν την ανακύκλωση και το 2024 ψάψαμε 1.500.000 τόνους. 1.500.000. Μηδέν. Άρα μηδέν. Αυτό είναι το ένα. Αυτή είναι η ανακύκλωση. Τώρα, το οριστικό θάψιμο της ανακύκλωσης είναι τα εργοστάσια και οι εγγυημένες ποσότητες. Τι σημαίνει αυτό, παιδιά? Ακούστε τα νούμερα. Εμείς στο Κερατσίνι παράγουμε 35.000 τόνους το χρόνο. Όταν φτιαχτεί το τομέα, θα πάρουν τα στοιχεία από τους Δήμους, πώς θα παράγει το Κερατσίνι, πώς θα το Πειραιάς, πώς θα το Πέραμα, πώς ο Κορυδαλός. Εμένα, θα μου έχουν εγγυημένες ποσότητες 35.000 τόνους. Εξήγησε την εγγυημένη ποσότητα. Ναι, ότι αν πάω 36.000 τόνους, θα πληρώσω και 36. Αν πάω 28.000 τόνους, θα πληρώσω και 35. Είναι αυτό που είπε ο Γιώργος, ότι μηδέν ρίσκο. Άρα, από την αρχή ξέρουν τις ποσότητες που θα συλλέγουν στα απορρίμματα. Εγώ για ποιο λόγο να ξοδεύομαι και να κάνω ανακύκλωση, αφού έτσι κι αλλιώς θα πληρώσω για 35.000 τόνους. Άρα τι θα κάνω, θα επανέλθουμε στο 2014 και θα βγάζω και εγώ ένα φορτηγό και θα μαζεύω ό,τι που βρίσκω στον δρόμο και θα τα πηγαίνω στο ΜΕΑ. Αυτά. Αν δεν κάνω λάθος, έχει γίνει ήδη στην περιφέρεια Πελοποννήσου. Έτσι. Με την κατασκευή του εργοστασίου εκεί κάθισης, αν δεν κάνω λάθος, που έχει χώνευση να πούμε, που έχουν το... Να πω και κάτι άλλο. Πίτρος ανήσα στο Λατάλα και τους μπλε κάπους. Διπλασίες ή τριπλασίες στον αριθμό των κάπων. Τι έχουν καταφέρει, ξέρετε? Βγαίνουν τα αυτοκίνητα μου, 5 αυτοκίνητα ανακύκλωση στο πρωί και μαζεύουν τους μπλε κάπους, κάνουν γύρω στους 3,5 με 4 ώρες να πάρουν καθένα στην περιφέρειά του και πηγαίνουν στο Χουδάρι και περιμένουν 3,5 ώρες αναμονή για να ξεπλώσουν. 3,5 ώρες αναμονή. Αυτό που σας λέει τους χώρους της υπολογής. Στον Ασπρόπεδο, 3,5 ώρες κάθε μέρα και πληρώνουν υπερορίες στους οδηγούς. Γιατί δεν υπάρχει από την κεντρική διοίκηση υποστήριξη. Το πρόβλημα είναι αυτό. Αυτό νομίζω ότι καταλαβαίνουν όλοι. Ότι ό,τι και να κάνει ο πολίτης, ό,τι και να κάνει ο Δήμος, αν δεν υπάρχει υποστήριξη του κεντρικού κράτους, δεν μπορείς να κάνεις απλώς τίποτα. Είναι απολύτως μάτω. Θέλω όμως σε αυτό να πω ότι εγώ βλέπω ότι οι άνθρωποι ανακυκλώνουν ακόμα και όταν ξέρουν ότι αυτά που ανακυκλώνουν θα πάνε να χαθούν. Εγώ πιστεύω ότι ο κόσμος, επειδή έχει η περιβαλλοντική συνείδηση έχει βελτιωθεί στην Ελλάδα, κάνουν ό,τι καλύτερο μπορούν, ακόμα και όταν ξέρουν ότι είναι πάει στράφη. Και αυτό είναι μια πολύ μεγάλη, μια παραδοχή, ένα θετικό πάνω στο οποίο μπορούμε να χτίσουμε. Ναι, η δική μας εμπειρία είναι ότι αν δώσεις την υποδομή που χρειάζεται στους κατοίκους και δύο τους ενημερώσεις με συστηματικό τρόπο, τότε έχεις αποτέλεσμα. Δηλαδή αυτό που λέμε διέλυση με κάφη, ας πούμε, και τα λοιπά και πραγματικά είναι θεμητημένη η αυτό που έχεις ανακύκλωση. Αλλά θέλω να πω για τα διαπιστήρια, να καταλάβουμε λίγο τι σημαίνει. Για τι σημαίνει, ναι. Εκεί πέρα ένας Δήμος, νομίζω στη Σπάρτια, αλλά δεν είμαι σίγουρος, δεν θυμάμαι, σίγουρος 100%. Θέλησε να κάνει κομποστοποίηση σε κάποια φάση, το οργανικό κλάδος. Δεν μπορούσε να το κάνει αυτό το πράγμα. Και γιατί δεν μπορούσε να το κάνει, γιατί λόγω των ελάχιστων εγκεκριμένων ποσοτήτων. Δηλαδή είχαν δεσμευτεί όλοι οι Δήμοι στην ουσία τη περιφέρεια του Πελοποννήσου ότι θα πληρώνουν αυτή την ποσότητα, για αυτή την ποσότητα διαχείριση στην Τέρνα. Αυτό είναι έχει κατασκευάσει ένα εργοστάσιο που είναι ήδη με βάση
Και με βάση τις εγκεκριμένες ποσότητες, που είναι, αυτό το εξήγησε ο συνάδελφος προηγουμένως, είναι ότι και να πας να σε χρεώσουμε το ίδιο. Άρα δεν έχεις το κίνητρο. Έτσι. Και δεν μπορούσαν να πάρουν άδεια για να φτιάξουν μονάδα αποποστοποίησης. Με αυτό το επιχείρημα. Ότι δεν μπορεί να διπροχρεώσεις τη διαχείριση, γιατί είναι ήδη χρεωμένη, ας πούμε, να διαχειριστεί από το ΣΔΙΤ. Μάλιστα. Κάποια άλλη ερώτηση? Ήθελα να πω κάτι για την Αττική. Έχουν μείνει ερωτήσεις που δεν απαντήθηκαν. Για τον κύριο ότι όλες οι περιφερειακές εγκαταστάσεις, δηλαδή νέα, μονάδες καύσης και μεταφορικό δίκτυο, θα γίνουν όλα με ΣΔΙΤ, με 20 συμβάσεις. Όλα. Το ΣΔΙΤ, σε αυτή την ιστορία της διαχείρισης απορριμμάτων, το ΣΔΙΤ δεν έχουμε συμμετοχή του δημοσίου. Είναι μόνο ιδιωτικά κεφάλαια. Είναι η τράπεζα. Όταν θα υπογράψει ο ανάδοχος ότι πήρα τη δουλειά να κάνω αυτή τη δουλειά τη διαχείριση, πάει στην τράπεζα με τη σύμβαση που έχει υπογράψει και χρηματοδοτείται όλη η επένδυση. Όλη η επένδυση. Αυτό είπαμε εξασφαλισμένη χρηματοδότηση. Και αφού έχει εξασφαλισμένα έσοδα, μπορεί πια και αποσβαίνει, γιατί πώς λέγεται, εξυπηρετεί το δάνειό του. Χωρίς να έχει δεσμεύσει δικά του χρήματα. Τη σύμβαση παίρνει που υπογράφει ο ανάδοχος, πάει στην τράπεζα, είναι μια τριγωνική συναλλαγή. Πολιτικό σύστημα, τράπεζα και μεγάλη εργολάβηση στη διαχείριση των απορριμμάτων. Αυτή η σχέση. Και κανάλια. Και κανάλια, μπράβο. Εμένα μου θυμίζει την ιστορία του Φάουστου. Κάτι δεσμένα είπε ο κύριος Πραγματική. Είναι τα πραγματικά τέλεια. Αυτό. Και η παθήτρα στην τσέπη του πολίτη. Αυτό το λένε στους Δήμους. Περίπου διπλάσιο θα πάει. Ναι, το μόνο να πω κάτι για την Αττική, για το ενισχυματικό. Στο υφιστάμενο περιφερειακό σχέδιο που βλέπουμε 6 μονάδες επεξεργασίας. Μία στον Πειραιά, μία στο κεντρικό τομέα, μία στον νότιο-ανατολικό τομέα, μία στον βόρειο-ανατολικό τομέα, μία στον βόρειο τομέα και μία στον δυτικό τομέα. Επεξεργασία τι? Απορριμμάτων. Αυτή τη στιγμή υπάρχει μόνο μία. Το ΕΜΑΚ, δηλαδή αυτή του δυτικού τομέα. Ναι, είναι του δυτικού τομέα. Αυτό υπάρχει είναι μέσα στο χιτά φυλής λειτουργία αυτό. Μπροστά σε όλα έχει 20 χρόνια. Ποιες θα γίνουν από αυτές τις 6 μονάδες, του Πειραιά και του κεντρικού τομέα. Του κεντρικού τομέα όμως δεν θα γίνει στο κεντρικό τομέα. Γιατί έγινε μια μελέτη που προέκυψε ότι δεν υπάρχουν όλοι στο κεντρικό τομέα και θα γίνει και αυτή στο δυτικό τομέα, μόνο που θα ονομάζεται για τις ανάγκες του κεντρικού τομέα, αλλά θα είναι στο δυτικό τομέα. Και μην έχετε καμία αμφιβολία ότι η μονάδα καύσης θα γίνει και αυτή στο δυτικό τομέα. Καμία αμφιβολία. Υπάρχει ο Ραμπάκος σε μια αποστολή του είναι εκεί που θα βρει κόπεδο ο ιδιώτης να γίνει. Και υπάρχει και θέμα εγκύτητας, δηλαδή με τις εγκαταστάσεις. Δηλαδή δεν μπορούμε να κάνουμε την καύση, ας πούμε για παράδειγμα στο Σούνιο και ο Χιτά να είναι στη Φυλή και οι 2 μονάδες επεξεργασίας να είναι στη Φυλή και στον Πειραιά. Συνεπώς το δυτικό ημισφαίριο της Αττικής θα πληρώσει όλη την λύση. Γιατί βρωμάει τόσο πολύ η Φυλή το 2025? Η Φυλή βρωμάει τόσο πολύ, όχι από το σκουπίδι. Βρωμάει γιατί το κόμποστ που παράγεται από το εργοστάσιο, από το ΕΜΑΚ, δεν είναι κόμποστ, γι' αυτό δεν πουλιέται, δεν μπορεί να διατεθεί και χρησιμοποιείται για εδαφοκάλυψη. Για να σκεπάρουν τα σκουπίδια με το κόμποστ. Καταλαβαίνετε, είναι ένα μεγάλο μέρος, δηλαδή πληρώνουμε να παράγουμε κόμποστ το οποίο το πετάμε για αυτό στο χωματερί. Και ένα μεγάλο μέρος αυτό του SRF, RDF, το ΕΜΑΚ το κάνει σε συσκευασία δώρου, δηλαδή σε μεγάλες μπάλες σφυρισμένες με σύνθημα και τις λάγει αυτές στη Φυλή. Οπότε με λίγα λόγια θα μπορούσαμε να έχουμε πάρει τα χρήματα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, να τα καίμε στο
κυρία Σιμωτική, λένε ότι τον Οκτώβριο θα έρθει η θεσμική υποστήριξη της ΜΕ. Τι θα προβλέπει αυτή η θεσμική υποστήριξη? Θα πάρουν την κυριότητα των σκουπιδιών, προσέξτε τη λέξη, την κυριότητα των σκουπιδιών από την αυτοδιοίκηση και θα τις εκχωρήσουν σε μια νέα αρχή που θα φτιάξει το ΕΠΕΝ για να εξασφαλίσουν οι ιδιώτες ότι δεν θα κάνουν ό,τι θέλουν δίνει τα σκουπίδια τους. Γιατί δεν θα τους ανήκουν πλέον. Γιατί όπως χαρακτηριστικά έλεγε ο Γραφάκος, και άμα ο Δήμαρχος του Κερατσινίου τρελαθεί και θέλει να πουλήσει αλλού, πώς θα το εξασφαλίσουμε εμείς? Άρα θα τον πάρουμε. Και επίσης, και μια δεύτερη θεσμική μετατροπή είναι η εξής, προσέξτε και αυτή. Να υπάρξει νομοθετική ρύθμιση που να προβλέπει ότι οι μονάδες αυτές θα μπορούν να λειτουργούν, οι μονάδες καύσης, ανεξάρτητα από το αν έχουν ολοκληρωθεί, αν έχουν μπει στη λειτουργία οι μονάδες επεξεργασίας. Επειδή ξέρουν, δεν πρόκειται να. Σου λέει εμείς να τις φτιάξουμε αυτές και θα εισάγουμε, θα έχουμε είναι σαν στυροπιτά δικό. Και να σου λέει θα αποζημιώνεις για 500 στυρόπιτες τη μέρα και ας μην πλώσει καμία. Όλοι θα ανοίγαμε από τα στυροπιτάδια. Για πες να δεις την άμψερη στην Αμερική στον άνθρωπο. Η αλήθεια είναι ότι αυτό είναι σχετικά πρόσφατο δημοσίευμα του Guardian που ανέλεγε την υπόθεση της Αμερικής, οπότε δεν υπάρχουν ακόμα. Αυτό που ξέρουμε είναι ότι η Υπηρεσία Περιβάλλοντος της Αμερικής δέχτηκε να ελέγξει αυτές τις μονάδες κατεξοπλωτήρες για τις 800 ουσίες που έχει φτιάξει ένα κατάλογο και λέει ότι αυτές, το βασικό είναι ότι αυτές εκπέμπονται. Και για να πρέπει να ελεγχθούν σημαίνει ότι όχι μόνο εκπέμπονται, αλλά δεν είναι και θετικές. Είναι και επιβλαβείς, αυτό και τις μετράει. Αν ήταν κάτι αδρανές, δεν θα χρειάζεται να το μετρήσει. Τώρα, τι αποτελέσματα θα το δούμε, αλλά να σας πω κάτι. Το θέμα είναι το εξής με την καύση. Προφανώς, οι παλιές μονάδες είναι χειρότερες από τις καινούργιες, στα θέματα τα περιβαλλοντικά. Τι συμβαίνει όμως? Πρώτον, καμία μονάδα μέχρι στιγμής δεν είναι χωρίς επιπτώσεις, δεν υπάρχει αυτό. Δεύτερον, επειδή όπως είπε ο Γεράσιμος, είναι πολύ μεγάλο το κόστος λειτουργίας, όχι μόνο την κατάσταση των συστημάτων, αλλά η λειτουργία των συστημάτων αντιρρήπανσης κάθε μέρα. Και στην Ελλάδα ζούμε. Είναι δεδομένο ότι και να μπουν αυτές οι μέθοδοι αντιρρήπανσης δεν θα λειτουργούν. Αν περάσετε ένα απόγευμα από τα γεννόφυτα, τα σηματάρια, τότε θα είναι εθνική. Θα δείτε ότι τα εργοστάσια του μανιάζουν. Το πρωί δεν είναι έτσι. Το βράδυ είναι κλειστές οι πετρόλαια το ίδιο και στους Αγίους Θεοδόρους, περνάς το βράδυ και του μανιάζει. Να πω και ένα τελευταίο λίγο για το. Γιατί δεν θέλω να μείνει αυτή η εικόνα. Ο αντιδήμαρχος το λέει από τη μεριά που ξέρει ο ίδιος, γιατί το κόστος της ανακύκλωσης πραγματικά είναι δυσβάσταχτο για τους δημότες. Γιατί το πληρώνουν πολλαπλές φορές. Γιατί ενώ η πολιτεία έχει εισπράξει, θεωρητικά μάλλον ο παραγωγός, έχει εισπράξει την αξία της ανακύκλωσης, αυτή δεν αποδίδεται στην πραγματικότητα, γιατί με διάφορους τρόπους δεν αποδίδεται, γιατί είναι ιδιωτικό το σύστημα. Αντί να το κάνει με δημόσιο χώρο, σαν το ΦΠΑ, ας πούμε, για να τον εισπράττει ένας δημόσιος οργανισμός και να τον μοιράζει στους Δήμους να κάνουν ανακύκλωση, το σύστημα αυτό είναι ιδιωτικό, είναι τελείως αποτυχημένο, είναι το σύστημα με τους μπλε κάρδους. Η μπλε κάρδη είναι άλλη μια αμαρτωλή ιστορία, διότι ενώ εδώ και τουλάχιστον 10 χρόνια οι νόμοι στην Ελλάδα λένε ότι δεν πρέπει να έχουμε μπλε κάρδο, πρέπει να έχουμε ξεχωριστούς κάρδους. Γιατί έτσι γίνεται η ανακύκλωση, παιδιά. Δεν γίνεται στον μπλε τον κάδο. Στον μπλε τον κάδο θα έχει τα μισά σκουπίδια. Είναι δεδομένο. Λοιπόν, παρόλα αυτά, επειδή λοιπόν ούτε κατά διάνοια δεν αποδίδεται στους Δήμους η αξία που έχουν πληρώσει οι δημότες τους, καθόλου τους αποδίδεται, που τους δίνουν δεκάρα τσακιστή, βέβαια οι Δήμοι που βαρύνονται ουσιαστικά ξαναβάζουν τους δημότες να ξαναπληρώσουν. Και επειδή τουλάχιστον το μισό από τον μπλε τον κάδο τους το χρεώνουν ως υπόλοιπο για να το θάψουν στη φυλή, πληρώνουν και τρίτη φορά οι δημότες. Να πάει πάλι από το κέντρο διαλογής, ενώ θα το έπαιρνε όλο μαζί ο Δήμος το σύμμετο και θα το πήγαινε στο ΧΙΤΑ, τώρα το πηγαίνει στο κέντρο διαλογής, το παίρνει το κέντρο διαλογής, το πάει στο ΧΙΤΑ. Δηλαδή είναι τόσο μορφολογικό αυτό που γίνεται, αλλά ήθελα να τονίσω το εξής.
εξής, ότι η διαλογή στην πηγή είναι ακριβή έτσι όπως γίνεται σήμερα. Η διαλογή στην πηγή, αν δεις το σύνολο του κόστους, είναι το πιο φθηνό πράγμα που μπορείς να κάνεις. Και μάλιστα, ακόμα και για τη σημερινή κατάσταση, εκεί που έχει φτάσει το κόστος της ταφής, γιατί έχουμε βάλει τέλος επιπλέον του κόστους, έχει φτάσει περίπου το γλωστάρικο στην Αττική ο τόνος, αυτό εκεί που είναι και μόνο τους τόνους που βγάζεις μέσα από το χέρι του στάδης είναι κέρδος. Φανταστείτε να έπαιρνες πίσω και αυτό που έχεις πληρώσει, φανταστείτε να έχεις και γλωστάσει ανακύκλωση, να τα βάλεις να ανακυκλώσουμε πραγματικά και όχι να τα πηγαίνεις δεξιά και αριστερά και να τα καταλήγεις τελικά να τα ξαναθάρεις. Αυτά είναι παθογένειες του συστήματος που είναι συγκεκριμένες. Οι Δήμοι δεν μπορούν να κάνουν ανακύκλωση με τις συνθήκες που έχουμε σήμερα. Δεν έχουν μόνιμο προσωπικό, να σας πω τα βασικά. Το ζούμε στους Δήμους. Δεν έχουν το ξέρει πολύ καλά. Δεν έχουν εγκαταστάσεις για να κάνουν σωστή τη δουλειά της ανακύκλωσης. Δεν έχουν καν, περισσότεροι δεν έχουν καν νόμιμο εξωστάσια. Δηλαδή, είναι μια κατάσταση με τα σκουπίδια που έχει μείνει σε τριτοκοσμική κατάσταση στη χώρα και δεν μπορεί κανένας Δήμος μόνος του να αντεπεξέλθει σε αυτό το πράγμα που γίνεται. Πρέπει να υπάρχουν συνέργειες για να μπορέσει να χτίσει και συνέργειες από την πλευρά της πολιτείας. Δηλαδή, η πολιτεία να ξεκινήσει να βάλει τους αρμούς να κινούνται. Έτσι όπως είναι τα πράγματα σήμερα, οι Δήμοι απλώς κάνουν τους δόντες κάποιοι δήμαρχοι και κάποιοι αντιδήμαρχοι. Όλοι θέλουμε να κάνουμε. Εμένα η εμπειρία μου από τους Δήμους, παιδιά, είναι η εξής, ότι ακόμα και οι δεξιοί δήμαρχοι, οι δεξιοί αντιδήμαρχοι, επειδή είναι πολύ κοντά στον κόσμο, θέλουν να παράξουν κάποιο έργο. Δεν θέλουν να χρεώνουν πολύ τους δημότες τους, γιατί αυτοί τους ψηφίζουν. Θέλουν κάτι να κάνουν. Δεν είναι καθόλου απλό. Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Και ο κόσμος, πραγματικά, για να φτάσω και σε αυτό και με αυτό να κλείσω, ο κόσμος ανταποκρίνεται τέλεια. Που έχουν επιπηλήσει στο μυαλό 35 χρόνια από το σχολείο ότι παιδιά μπορεί να γίνει ανακύκλωση, όταν βλέπει κάτι σοβαρό απέναντί του, ανταποκρίνεται τέλεια. Εγώ δουλεύω στον Δήμο Βύρανα. Ο Δήμος Βύρανα είναι ο μοναδικός δήμος στην Αθήνα που από το 2008 έχει ξεχωριστεί ανακύκλωση. Δεν έχει πλεκάδο, δεν έβαλε ποτέ. Σας πληροφορώ ότι είναι χαμηλή ανακύκλωση γιατί ο Δήμος δεν μπορεί να την αυξήσει για να μην επιβαρύνει υπέρμετρο το κόστος με τους δημότες και γιατί δεν έχει και τα άλλα που είπαμε. Δεν έχει προσωπικό, αρκετό δεν έχει εγκαταστάσεις κτλ. Κάθε φορά που μπαίνει καινούργια στάση ανακύκλωση σε ένα σημείο που δεν υπήρχε πριν, την ίδια ώρα γεμίζει η στάση. Εμείς θα κάνουμε πληστηριασμό, να ανακυκλώσουμε και έρχονται και το αγοράζουμε. Όχι στις τιμές που θέλουμε, αλλά τα πουλάμε. Γιατί είναι καθαρά. Ο κόσμος έρχεται αμέσως. Και δεν είναι καθαρά μόνο γιατί έρχεται ο κόσμος αμέσως και τη γεμίζει. Βλέπεις δηλαδή τον κόσμο να έρχεται μια σακούλα από σπίτι και να κάνει πίσω στους κάδους και τη χωρίζει. Αλλά γιατί για το προσωπικό που έχουμε στην ανακύκλωση, το καλύτερο προσωπικό που έχουμε στο Δήμο, το οποίο κάνει και μια πρώτη διαλογή, ανοίγει τους κάδους και ό,τι δει ξένο το αλλάζει θέση, κάνει κατευθείαν δηλαδή με τα χέρια μόνο. Και γιατί τους έχει τις στάσεις κούκλες. Βλέπεις τους άλλους τους κάδους είναι σύγχρηστοι μέσα στην δίπλα και οι στάσεις ανακύκλωσης είναι κούκλες. Έχουν τα αυτοκολλικά και τους είναι πολύ ωραίες. Ο κόσμος ανταποκρίνεται σε αυτό. Και αυτή είναι ο κόσμος που δεν ανακυκλώνει. Ο κόσμος, εγώ πιστεύω ότι πάρα πολύ γρήγορα, δηλαδή, άμα ξεκινούσαμε να κάνουμε μια σοβαρή κατάσταση ανακύκλωσης, σε 2-3 χρόνια θα είχαμε δραματικά αποτελέσματα. Ωραία. Να ευχαριστήσουμε. Ευχαριστούμε λοιπόν. Ευχαριστούμε τους ομιλητές και όλους τους παριστάμενους και στο επανειδή. Και σε πολλά.